Να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς μας έρχεται σε μία ακόμη από τις διαλέξεις της Αστρονομικής Εταιρείας Κέρκυρας. Ο μιλητής και πάλι ο Σπύρος Γιολγαράς με ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Μια μικρή ανακοίνωση πριν ξεκινήσει η ομιλία. Θα έχουμε μία ακόμη την επόμενη εβδομάδα, την ίδια ώρα. Θα μας μιλήσει ο καθηγητής του Τμήματος Τουρισμού του Ιωνίου Πανεπιστημίου Γιάννης Πούλιος με θέμα «Η λατρεία του ήλιου στη σύγχρονη εποχή». Ένα θέμα που ξεκινάει από αστρονομικά φαινόμενα, αλλά καταλήγει κάπου αλλού όσον αφορά τις δυναμικές της κοινωνίας μας και τον τρόπο που λειτουργούμε στο πλαίσιο της παράδοσης και του πολιτισμού. Ο λόγος στον ομιλητή για ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Γεια σας. Ελπίζω να τη διασκεδάσετε σήμερα αυτή την ομιλία. Το θέμα είναι επιστήμη, ψευδοεπιστήμες και θεωρίες συνωμοσίας, όπως βλέπετε. Στην προσπάθεια επιβίωσης που έκανε ο Homo sapiens, οικοδόμησε σταδιακά αυτό που λέμε επιστήμη και επιστημονική γνώση. Η μελέτη και η κατανόηση της φύσης μέσω της επιστήμης είναι θεμελιώδης προϋπόθεση για την επιβίωση του πολιτισμού μας και την ανάπτυξή του. Όπως επίσης και η αδυνάμωση του βιωτικού μας επίπεδου. Αλλά και η εξοικείωση των πολιτών με την επιστημονική γνώση και το επιστημονικό πνεύμα είναι απαραίτητη γιατί συμβάλλει στο να υιοθετήσουμε και εμείς τον κριτικό και ορθολογικό τρόπο σκέψης. Λίγο ψηλότερα το μικρόφωνο, δεν ακούγεται καλά πίσω. Ναι. Λίγο το μικρόφωνο ψηλότερα, δεν ακούγεται καλά πίσω. Ναι. Ναι, εκεί. Δεν κάποιο πρόβλημα υπάρχει με τον ήχο, τέλος πάντων θα τα καταφέρουμε. Άρα λοιπόν να υιοθετήσουμε και εμείς τον ορθολογικό και επιστημονικό τρόπο κριτικής σκέψης. Δηλαδή να σκεφτόμαστε και εμείς ορθολογικά ώστε να πράττουμε αποτελεσματικά όταν προσπαθούμε να επιλύσουμε κάποια προβλήματα της καθημερινότητας μας. Αυτά τα αναφέρω στον πρόλογο που έχει διανεμηθεί από την Αστρονομική Εταιρεία. Όμως στη σύγχρονη παγκοσμιοποιημένη εποχή, ακόμη και η επιστημονική γνώση έχει καταστεί εμπόρευμα χρήσιμη μόνο για την οικονομική της απόδοση. Φυσικό επακόλουθο είναι η επιστημονική γνώση να έχει σε πολλούς τομείς αντικατασταθεί από μια εύκολα εμπορεύσιμη, απλή και εύπεπτη γνώση, χωρίς απαραίτητα γνώση αυτή όμως να σχετίζεται με τη φυσική πραγματικότητα, να μην απορρέει δηλαδή. Το διαπιστώνουμε στην πρόθεση μέσω του διαδικτύου και των μέσων μαζικής ενημέρωσης, τουλάχιστον ενός μέρους τους, πολυάριθμων ψευδοεπιστημονικών, μεταφυσικών και συνωμοσιολογικών θεωριών που καθημερινά διαβρώνουν τη λογική μας. Ας δούμε ένα τέτοιο απόσπασμα όπου θα ακούσετε έναν κύριο να αναφέρεται στον αριθμό 1618, όπου είναι ο χρυσός αριθμός φι της χρυσής τομής, όπως ξέρετε. Τώρα, επειδή υπάρχει ένα πρόβλημα, θα κατεβάζω λίγο το μικρόφωνο για να ακούσει τον ήχο από το λάπτοπ. Έτσι, λοιπόν, να ρωτήσουμε την απόσταση μεταξύ ήλιου εκεί και την πολλαπλασιάσουμε και μία απόσταση θα μας δώσει την απόσταση μεταξύ ήλιου και αφροδίτης. Τι να πω, Έτσι λοιπόν, να μετρήσουμε την απόσταση μεταξύ ήλιου ερμή και την πολλαπλασιάσουμε επί 1,618 θα μας δώσει την απόσταση μεταξύ ήλιου και Αφροδίτης. Για να πάρουμε τώρα την απόσταση ήλιου-Αφροδίτης, τη μέση απόσταση ήλιου-Αφροδίτης και την πολλαπλασιάσουμε επί 1,618 θα μας βάλει την απόσταση μεταξύ ήλιου-Γης. Επί 1,618 την απόσταση μεταξύ ήλιου-Άρη και επί 1,618. Ωραία, και τα λοιπά. Προσέξτε τώρα να δείτε κάτι. Ο μυστικισμός είναι πιο μπροστά από την επιστήμη. Βλέπει πράγματα που η επιστήμη δεν μπορεί να τα δεχτεί. Έτσι λοιπόν, αφού στο μακρόκοσμο είναι όλα φτιαγμένα με τον νόμο της αρμονίας, είναι πολύ λογικό ότι και στο μικρόκοσμο συμβαίνει ακριβώς το ίδιο. Τα ηλεκτρόνια γυρίζουν γύρω-γύρω από τον πυρήνα σε συγκεκριμένες αποστάσεις που είναι αρμονικές μεταξύ τους κλπ. Δεν υπάρχει τίποτα λοιπόν σε ολόκληρο το σύμπαν, μα σε ολόκληρο το σύμπαν
που να μην το έχει φτιάξει ο Θεός με τον νόμο της αρμονίας. Αυτό που λέει φυσικά νόμο της αρμονίας δεν είναι τίποτα άλλο παρά εφαρμογή του αριθμού φύση της χρηστής τομής και ισχυρίζεται ότι εφαρμόζεται παντού. Σκέφτηκα λοιπόν σαν Δον Κιχώτης, ας πούμε, να θίξω ευγενικά όμως τα πολλά εσφαλμένα του σημεία, περιμένοντας μια ευγενική και δημοκρατική από αυτόν απάντηση. Έτσι του αναφέρω ποιες είναι οι πραγματικές αποστάσεις διαφόρων πλανητών. Εύκολα κάποιον με απλό πολλαπλασιασμό επί το ένα κόμμα τόσο που ήθελε διαπιστώνει ότι στην πραγματικότητα δεν ακολουθείται αυτός ο νόμος αρμονίας. Και αυτό βέβαια ισχύει επειδή η δημιουργία του ηλιακοστήματος δεν είναι χρονικά καρία λόγω μιας παρέμβασης, αλλά αποτέλεσμα πολύπλοκων και πολύ χαοτικών διαδικασιών που κράτησαν σε εκατομμύρια χρόνια. Και αναφέρω σε ένα στερεόγραφο που γράφει και κάτι άλλο, γιατί λέγει πολλά, να πώς να σε τα ηλεκτρόνια στο μικρόκοσμο δεν είναι σωματίδια κινούμενα σε καθορισμένες στολές. Το ξέρουν και στο Λύκειο τώρα πια, παιδιά. Αλλά πραγματικά αντικείμενα με πιθανοκρατικές κατανομές θέσεις, τα λεγόμενα τροχιακά. Ευγενική ήταν η κριτική. Λοιπόν, μου απαντάει φίλε μου, καλά μυαλά της Παρασκευής, το άλλα, μην ξέρω τι αντιπερική, οι αποστάσεις των πλανητών που ανάφερες δεν ισχύουν. Βλέπε μπουκι. Φαίνεται δεν πήγε ο ίδιος ο Χουλιάνο, δηλαδή. Σαφώς και η δημιουργία του σύμπαντος δεν ήταν ακαριά, δεν ήταν άσχετο, είναι άσχετο με το θέμα. Και γενικά, επειδή ήταν περισσότερα αυτά που λέει, δεν είναι επιστημονικά αλλά πορδολογίες, το σχόλιο θα το διαγράψω μέχρι να ψαχτεί λίγο καλύτερα και να γράψει πράγματα που στέκουν επιστημονικά. Μάλλον τα έχεις μπερδέψει λίγο. Επίσης δεν ισχύουν όσα λέει για τα ηλεκτρόνια. Αυτή ήταν μια ευγενέστατη και δημοκρατικότατη αντίδραση. Διέγραψε το σχόλιο μου και με μπλοκάρισε έτσι ώστε να μην μπορώ να ξαναπώ πια. Βέβαια, εκμεταλλεύεται τους αντιδημοκρατικούς κανόνες που ισχύουν στο YouTube, όπου σου επιτρέπουν να σβήνεις κριτικά σχόλια, σχόλια που δεν συνάδουν με το θέμα σου, που σε κριτικάρουν, και να αφήνεις όσα σε εκθιάζουν. Δυστυχώς αυτό γίνεται στο YouTube. Στις μέρες μας λοιπόν η επιστήμη και η επιστημονική γνώση αγωνίζονται να επιβιώσουν. Υπάρχει έξαρση ανορθολογισμού, ψευδοεπιστήμης και θεωριών συνωμοσίας. Υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι και θεωρίες που εκθρέφονται ανοιχτά την επιστήμη και την επιστημονική γνώση. Ενώ υπονομεύουν το ίδιο το πνεύμα της επιστήμης, το βαθύ αντιδογματισμό της, βλάπτοντας σοβαρά τις κοινωνίες, τις δημοκρατίες και τις ίδιες μας τις ζωές. Ορίστε. Η απόκρυψη και η συνωμοσία είναι πολύ μεγαλύτερη από την πολιτική, γιατί ο περισσότερος κόσμος. Για να την ξανακούσουμε από την αρχή. Στην επιστήμη η απόκρυψη και η συνωμοσία είναι πολύ μεγαλύτερη από την πολιτική, γιατί ο περισσότερος κόσμος νομίζει ότι η συνωμοσία είναι εντάξει με τους πολιτικούς, αν θα φάνε λεφτά, τα σκάνδαλα. Κι όμως στην επιστήμη, και όλα αυτά που λες είναι τομείς επιστήμης, είναι γεωλογία, γεωγραφία όπως είπαμε, είναι μαθηματικά, αστρονομία, φυσικοχημία κι άλλα. Εκεί δυστυχώς ή ευτυχώς η συνωμοσία είναι μεγαλύτερη, γιατί είναι τα μεγάλα θέματα που αφορούν τον άνθρωπο, από πού ήρθε, αν τον έφτιαξε κάποιος ή κάποιοι, πού θα πάει μετά, τι άλλα περίεργα υπάρχουν για τον ίδιο τον άνθρωπο, την εξέλιξή του, τη φύση του. Έτσι είναι μεγάλα θέματα. Λοιπόν, κατά τον παρουσιαστή εκεί του θέματος, η επιστημονική γνώση είναι αποτέλεσμα συνωμοσίας και διαπλοκής. Προσβάλλει βάναυσα έτσι την επιστήμη και τους επιστήμονες. Πάμε λίγο πιο βαθιά στο θέμα μας. Σήμερα ζούμε σε ένα επιστημονικό κόσμο, σε μια τεχνολογική εποχή. Δεν υπάρχει πτυχή της ζωής μας, μια δραστηριότητά μας, μια στιγμή της καθημερινότητάς μας που να μην κατακλείζεται από επιστήμη και υψηλή τεχνολογία. Ακούγομαι εκεί κάτω, παιδιά. Κατορθώσαμε να ξεκλειδώσουμε πολλά από τα μυστήρια του σύμπαντος της ζωής, του ίδιου μας τον κεφάλαιο. Αυξήσαμε σταματικά το προσδόκιμο ζωής μας, απογειώσαμε τα στάνταρ της διαβίωσής μας, πετύχαμε αρματώδη ανάπτυξη της τεχνολογίας που με τη βοήθειά της ταξιδέψαμε στο διάστημα και επισκεφτήκαμε άλλα ουράνια σώματα και πολλά άλλα. Μια μικρή γεύση από επιτεύγματα ίσως να είναι σχετικά γνωστά. Αυτό που βλέπετε εκεί είναι ένα αποτέλεσμα ενός απίστευτα απίθανου γεγονότος. Δύο σφαίρες το 1862 στη διάρκεια του Αμερικάνικου εμφυλίου πολέμου χτύπησαν με τοπικά η μια την άλλη. Προφανώς οι αντίπαλοι φαντάροι του Δενάδου ο ένας τον άλλον σώθηκαν από ένα θαύμα της τύχης. Δεν είχαν απλά τύχη βουνό, ολόκληρη ολοσυρά είχαν. Μια ομάδα μηχανικών λοιπόν επανέλαβε το γεγονός σε πλήρες ελεγχόμενο περιβάλλον, με κάμερες υψηλής ταχύτητας, υπολογιστές, υπολογιστές κτλ. Και τα όπλα που είχαν χρησιμοποιήσει ήταν ειδικά, απήχαν 2 μέτρα, ικάνες ευθυγραμμισμένοι μικρομετρικά και εξαναγκάστηκαν μέσω υπολογιστή σε ταυτόχρονο πυροβολισμό.
Αποτέλεσμα να βλέπετε εδώ. Εδώ έγινε μετοπική σύγκρουση των σφαιρών, αλλά μην ξεχνάτε ότι ήταν ενεχόμενες οι τροχές μικρού μήκους. Δεν θα το λέει και τεχνολογικό θαύμα. Τι είδους θαύμα θα ήταν αν δύο σώματα συγκρούονται, το ένα κινείται με δεκαπλάσια ταχύτητα από τη σφαίρα, το άλλο με τετραπλάσια, ενώ η αρχική απόσταση των σωμάτων ήταν 400 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Επιστημονικό και τεχνολογικό θαύμα προφανώς, και όμως έχει ήδη πραγματοποιηθεί. Το 2005, ο Deep Impact, η διασημοσυσκευή που βλέπετε εκεί, με ειδικές τεχνικές π.χ. βαρυτικής φεντόνας, αν δεν ξέρετε τι σημαίνει αυτό, κάνουμε τη διασημοσυσκευή να γυρίζει γύρω-γύρω από ένα πλανήτη, έτσι ώστε να αντλεί βαρυτική δυναμική ενέργεια για να τη μετατρέπει σε κινητική, όπως όταν παίρνεις εσύ μια φεντόνα και τη γυρίζεις, δίνεις χημική ενέργεια στην πέτρα και την εξτρομοδονείς με μεγάλη ταχύτητα. Κυνήγησε λοιπόν αυτό το κομμάτι που βλέπετε εκεί, ο οποίος είναι ο Τέμπελ 1, έχει διαστάσεις τετραπλάσια του βίδου, που έχουμε εδώ, και κινούνταν με ταχύτητα δεκαπλάσια μιας σφαίρας. Κάπου 110 περίπου χιλιόμετρα την ώρα. Χιλιάδες χιλιόμετρα την ώρα. Και κινούνταν με δεκαπλάσια ταχύτητα από τη σφαίρα και του έστειλε ένα βλήμα σε μέγεθος τραπεζιού, να αυτό που βλέπετε εδώ, το οποίο έχει τετραπλάσια ταχύτητα από την ταχύτητα της σφαίρας. Όταν χτυπήσει, άνοιξε ένα κρατήρα βάθος 30 μέτρων και πρώτος 150 μέτρων και ανέλησε φασματοσκοπικά το υλικό το οποίο το ξεφύγε. Όλα αυτά είπαμε σε απόσταση 400 εκατομμυρίων χιλιόμετρων μακριά από τη Γη, με χρονοκαθυστέρηση γύρω στα 23 χιλιόμετρα να πάει το σήμα και 23 λεπτά να πάει το σήμα και 23 να γυρίσει. Ήταν τεχνολογικό θαύμα. Περίπου την ίδια εποχή, το σκάφος Stardust, το 2004 ακριβώς, κυνήγησε ένα άλλο κομίτι, το WILD 2, και τα σωματίδια από την κόμη αυτού του κομίτι συλλέχθηκαν εισχωρώντας μέσα σε ένα ειδικό υλικό, αεροτσέλ λεγότανε, όπου υπήρχε σε αυτό το δίσκο, όπου είχε μέγεθος ρακέτας. Όταν συλλέχθηκαν, ο δίσκος αυτός μπήκε σε ένα κάνιστρο και το κάνιστρο το επέστρεψε στη Γη από όπου μπορέσαμε και το πήραμε. Τώρα, η NASA λόγω του μη αναμενόμενου υπερβολικού φόρτου εργασίας δημιούργησε το Tarstar Home που βλέπετε εδώ, ώστε να συμμετέχουν στη διαλογή των σωματιδίων από το αεροτσέλ και οι δυο της πανεπιστήμια και τέτοια κολέγια κτλ. Κατόρθωσαν να εγκριθεί η συμμετοχή του 4ου Λυκείου, που τότε ήμουν καθηγητής, σε αυτό το πρόγραμμα. Οι συμμετέχοντες έπρεπε να περάσουν όμως διάφορα τεστ για να διαπιστωθεί αν είχαν τις ικανότητες για την έρευνα αυτών των σωματιδίων. Αυτό εκπαίδευσα λοιπόν 4 μαθητές του 4ου Λυκείου, 2, ένας μαθητής και μια μαθήτρια, πέρασαν τα τεστ και άρχισαν άρχισαν την έρευνα, έχοντας πρόσβαση μέσω του υπολογιστή τους σε ένα διαδικτυακό, αυτό που βλέπετε εδώ, εικονικό μικροσκόπιο που τους επέτρεπε να αναζητήσουν μικροσκοπικά έγνη των κρούσεων που έχουν κάνει η σκόνη του κομίτη, της κόμης του, μέσα στο αεροζέλ. Τα παιδιά περιπτώ να σας πω ότι είχαν κάτι ενθουσιαστεί, στο τέλος κέρδισαν και έφημη μνήμα. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει δοθεί σε όλη βέβαια. Αυτό το βίντεο που βλέπετε εδώ είναι από τον Άρη. Έχουμε 2 οχήματα πάνω στον Άρη που κάνουν φορτές και ένα μικρό ελικοπτεράκι που μέχρι το τέλος του Γενάρη πετάει. Τώρα κάτι έχει γίνει και έχει κατασταθεί μάλλον. Είμαι σίγουρος ότι σε μερικά χρόνια κάποιος νεότερος συμμετοχής της αστυνομικής εταιρείας θα μας δείχνει τις πατημασιές σε αυτή την άμμο αυτού του μακρινού κόσμου που βλέπετε τώρα. Παράλληλα με αυτά τα λαμπρά επιτεύγματα που κανένας δεν μπορεί να μην τα θαυμάσει, καθημερινά συναντάμε ανθρώπους να αμφισβητούν την αξία αυτών των επιτεύγματων και να πιστεύουν σε ψευδοεπιστήμες, σε θεωρίες συνωμοσίας και άλλα ανορθολογικά αφηγήματα όπως βλέπετε εδώ. Το 66% που λέει για το μάθιασμα πιστεύω ότι φταίει και η Εκκλησία βέβαια γι' αυτό. Δεν πατήσαμε σε λύνη το 25%, 26% ήταν εμβόλια στα παιδιά από τον αυτισμό, σοβαρό ποσοστό. Η ΙΠΑ που είναι η μέκα του ανορθολογισμού έχει μόνο 10% έδρα. Ωραία. Και πάμε να απαντήσουμε στο ερώτημα τι άραγε μας κάνει επιρρεπείς στις ψευδοεπιστήμες και στις θεωρίες συνωμοσίας. Γιατί ακόμα και έξυπνοι και μορφωμένοι άνθρωποι πιστεύουν σε αυτά.
Υπάρχουν λεγόμενες γνωστικές προκαταλήψεις που είδαμε και στην προηγούμενη διάλεξη και που οι ειδικοί επιστήμονες θεωρούν ότι σπρώχνουν τους ανθρώπους να υιοθετούν ψευδοεπιστημονικές ερμηνείες ή θεωρίες συνωμοσίας. Κάθε γραμμούλα προβλητική είναι και μια γνωστική προκατάληψη. Μία από αυτές την είδαμε και την περασμένη φορά. Είναι πολύ σημαντική όσον αφορά τη ροπή μας στις ψευδοεπιστήμες και στις θεωρίες συνωμοσίας. Είναι η λεγόμενη ψευδαίσθηση της βεβαιότητας. Ο κόσμος μας είναι πολύπλοκος και η αβεβαιότητα και η τυχαιότητα παίζουν μεγάλο ρόλο στη ζωή μας. Ωστόσο, εμείς οι άνθρωποι αδυνατούμε να συλλάβουμε ότι ο κόσμος στον οποίο ζούμε είναι απρόβλεπτος και συχνά χαοτικός. Για να αντιμετωπίσει λοιπόν ο άνθρωπος τη τυχαιότητα και την αβεβαιότητα, κατέφυγε στη λεγόμενη ψευδαίσθηση της βεβαιότητας, ο ανθρώπινος νους δηλαδή. Η κατασκευή της ψευδαίσθησης της βεβαιότητας αποτελεί μια δομική τάση του ανθρώπινου νου, που φανερώνει και στον τρόπο που αντιλαμβάνεται απλά καθημερινά αντικείμενα. Για να δούμε ένα απλό καθημερινό αντικείμενο. Εδώ είναι δύο τραπέζια, παρατηρήστε, τα είναι σχεδιασμένα με δύο διαφορετικές προοπτικές. Εύκολα φαίνεται ποιο είναι πιο μακρύ και πιο πλατή. Δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, όχι. Τα δύο τραπέζια έχουν ακριβώς το ίδιο μήκος και ακριβώς το ίδιο πλάτος. Είναι δηλαδή απολύτως ίδια. Κι όμως το αριστερό τραπέζι φαίνεται πιο επίμικες και πιο στενό, ενώ αυτό στα δεξιά φαίνεται πιο κοντό και πιο πλατή. Τώρα θα σας δείξω όμως ότι έχω μετρήσει αυτές τις διαστάσεις στον υπολογιστή μου βέβαια και είναι αυτές οι τιμές σε σαντιμέτρα. Τώρα, αν σας δείξω εδώ, αυτό το μήκος είναι εδώ έτσι, τόσο, είναι το πλάτος, για να το μετριάζει εδώ. Ταιριάζει. Παρότι φαίνεται μεγαλύτερη διάσταση μάτισα. Για να δούμε αυτό. Στο μεγάλο είναι και πολύ μακρύ. Είναι από εκεί μέχρι εδώ. Αυτό φαίνεται πολύ κοντύτερο. Πάμε και να πούμε κάτι, είναι ευκαιρία. Ψευδαίσθηση της βεβαιότητας που λέγαμε. Το απίστευτο βέβαια είναι ότι οι προβολές στον οπτικό νεύρο του ματιού μας τέλος πάντων είναι πανομοιότυπες, έχουν τις ίδιες διαστάσεις στα δύο τραπέζια. Δηλαδή στο οπτικό μας νεύρο αποτυπώνονται ακριβώς δύο σχήματα ίδιων διαστάσεων πανομοιότυπα. Τότε τι στην ευχή συμβαίνει στον εγκεφάλαιο μας, τι έχει συμβεί δηλαδή, και τα αντιλαμβανόμαστε ότι είναι διαφορετικά. Λοιπόν, λέμε λοιπόν και οι επιστήμονες λένε ειδικοί ότι σε ένα συνείδητο επίπεδο το οπτικό μας σύστημα προσπαθεί να κατασκευάσει ορθές αναπαραστάσεις, τριδιάστατες, από τεχνιέντος συγκεκριμένες πληροφορίες που μας παρέχει το διάστατο σχέδιο με τη συγκεκριμένη προοπτική των δύο τραπεζιών. Παίζει καθοριστικό ρόλο η προοπτική με την οποία σχεδιάζεται ένα τραπέζι. Ο εγκέφαλος λοιπόν από την εμπειρία του γνωρίζει ότι η διάσταση ενός αντικειμένου που κτίνεται στο βάθος είναι συνήθως πιο μεγάλη. Έτσι διορθώνει την οπτική μας αντίληψη του αριστερού τραπεζιού με αποτέλεσμα να το αντιλαμβανόμαστε πιο μακριά από τη μοναδικότητα είναι. Και βέβαια και ταυτόχρονα και πιο στενό έτσι. Άρα το τραπέζι να φαίνεται μεγαλύτερο. Ταυτόχρονα διορθώνει και την οπτική αντίληψη του δεξιού τραπεζιού. Με αποτέλεσμα να αντιλαμβανόμαστε τη διάσταση πλάτων να κτίνεται στο βάθος μεγαλύτερη, αλλά το τραπέζι να γίνεται πλατύτερο. Και βέβαια και κοντύτερο. Παραμορφώνεται όμως έτσι η πραγματικότητα. Δεν είναι ίδια. Να τι μας λέει ο εγκέφαλος μας. Κατασκευάζει λοιπόν ο εγκέφαλος μια παραμορφωμένη πραγματικότητα προσπαθώντας να μετατρέψει τα τεχνιόντα συγκεκριμένα οπτικά δεδομένα εξαιτίας της διαφορετικής προοπτικής σε μια συγκεκριμένη τριδιάστατη εικόνα που να βγάζει νόημα. Βασιζόμενο στην εμπειρία του προφανώς. Παρότι αυτή είναι μια ψευδαίσθηση, μια οπτική απάτη. Αν είχαμε βάλει τα τραπέζια με την ίδια προοπτική, ορίστε, δεν θα έχει καμία αμφιβολία, τα βλέπετε και τα δύο ίδια. Η ψευδαίσθηση της βεβαιότητας λοιπόν αποτελεί μέρος της βιολογικής συναισθηματικής κληρονομιάς μας. Μας παρέχει αισθήματα ασφάλειας και ανακούφισης, ενώ η αβεβαιότητα και η απουσία προβλεψιμότητας του κόμματος μας προξενούν άγχος και αγωνία. Οι λειτουργικές απεικονίσεις του εγκεφάλου μας έχουν δείξει ότι όταν λαμβάνουμε αποφάσεις σε συνθήκες αβεβαιότητας, ενεργοποιείται η αμυγδαλή, ένας πυρήνας του εγκεφάλου που συνδέεται με τη συναισθηματική μας απόκριση και το φόβο. Ως εκ τούτου, οι άνθρωποι έχουν δημιουργήσει συστήματα πίστης, κάπου 100 διαφορετικές θρησκείες παγκοσμίως και δοξασίες όπως η αστρολογία, η μαντεία, τα μέγνη κτλ. Που υπόσχονται να απαλύνουν το άγχος
της αβεβαιότητας για το μέλλον. Πανευρύς και εξίσου σημαντική είναι και η ανάγκη μας για αναζήτηση των αιτίων στα φαινόμενα που συμβαίνουν γύρω μας. Για πολλά γεγονότα που συμβαίνουν στον κόσμο δεν γνωρίζουμε με βεβαιότητα την αιτία που θα προκαλέσει και αυτό συχνά μας προκαλεί άγχος. Για παράδειγμα, μέσα στιγμή δεν μπορούμε να παρέχουμε με βεβαιότητα που ξεκίνησε η πανδημία. Ο εγκέφαλός μας δεν μπορεί να διαχειριστεί αυτή την απουσία γνώσης. Σπέβδει να καλύψει το κενό πλάβοντας ιστορίες με καλούς και κακούς, με ωφελημένους και θύματα, ώστε να αποδώσει ανύπαρκτες αιτίες, αλλά με νόημα όμως, στα γεγονότα. Διαπλάβοντας όμως εμείς τα γεγονότα για να φτιάξουμε αιτίες με νόημα, παραμορφώνουμε την πραγματικότητα. Γεγονός που ενίοτε μας οδηγεί σε καταστροφικές αποφάσεις για τη ζωή μας. Π.χ. να μην εμβολιάσουμε τα παιδιά μας, φοβούμενοι αβάσιμα ότι προκαλεί ο εμβολιασμός αυτισμού. Που είναι λάθος ιατρικά. Τέλος, οι περισσότεροι από εμάς δεν θέλουν να πονοκεφαλιάσουμε όταν εξετάζουμε τα γεγονότα που συμβαίνουν γύρω μας. Αναζητούμε τις εύκολες, καθαρές και κυρίως απλές εξηγήσεις, σαν αυτές που προσφέρουν άφθονα οι θεωρίες συνωμοσίας. Το τρίπτυχο λοιπόν, η αναζήτηση βεβαιότητας των αιτίων και των απλών απαντήσεων σε μια πολύμορφη κοινωνία με σύνθετα προβλήματα μπορεί να υπεραπλουστεύσει την αντίληψη που έχουμε για την πραγματικότητα και να θέσει εμπόδια στην κριτική σκέψη και στην ικανότητά μας να επιλύουμε τα καθημερινά μας προβλήματα. Πάμε να δούμε την επιστήμη και να δούμε ποιο είναι το πνεύμα της επιστήμης και ποια είναι η βάση της απελευθερωτικής της δύναμης που υποστηρίζει ότι έχει η επιστήμη. Έχει μια βαθιά απελευθερωτική δύναμη. Ο Αριστοτέλης είναι ο πρώτος στην ιστορία που έθεσε το θεμελιώδες ερώτημα το πώς κινούνται τα πράγματα. Και επί περίπου 2.000 χρόνια, ό,τι είχε πει θεωρούνταν σαν κάτι, σαν απόλυτη αλήθεια, έτσι. Σαν κάτι ιερό δόγμα. Αφού το είχε αγκαλιάσει και η Καθολική Εκκλησία, βέβαια. Είχε πει λοιπόν για την ελεύθερη πτώση αυτά που διαβάζετε εκεί. Τα πιο βαριά σώματα πέφτουν πιο γρήγορα. Αν μια πέτρα έχει διπλάσιο βάρος από την άλλη, θα πέσει 2 φορές πιο γρήγορα η πέτρα με το διπλάσιο βάρος και στο μισό χρόνο. Ας δούμε όμως αν τον επιβεβαιώνει η εμπειρία. Δηλαδή τα γεγονότα και τα στοιχεία που προκύπτουν από αυτά. Ας κάνουμε λοιπόν ζωντανά ένα πειραματάκι για να δούμε αν επιβεβαιώνεται ότι το βαρύ σώμα πέφτει πιο γρήγορα. Είναι σημαντικό αυτό που προσπαθώ να σας πω. Λοιπόν, έχω μια πέτρα μεγάλη, τη βλέπετε. Μεγάλη, τέλος πάντων, αλλά πολύ μεγαλύτερη από αυτό το μικρό πραγματάκι που κρατάω. Πέτρες και 2. Αν τα αφήσω λοιπόν και ήταν σωστός, ο Αριστοτέλης πρέπει να αφήσει πρώτα αυτή, να ακούσουμε ένα κρούπο και μετά από αρκετό χρόνο, γιατί είναι μεγάλη διαφορά, να ακούσουμε το βίντεο που θα κάνει. Αν τα αφήσω και τα δύο να ακούσουμε. Τώρα, μην μπερδευτείτε με τις πολλές. Τα πολλά χτυπήματα τώρα πέφτουν να πούμε την αλήθεια. Πάντως, αν είδατε, πέσανε και τα δύο ταυτόχρονα. Αν το κάνω εδώ κάτω, όχι σχεδόν, παίρνει ταυτόχρονα δυστυχώς. Για τον Αριστοτέλη. Ένα του. Μην κοιτάτε τα υπόλοιπα. Άρα, ο Αριστοτέλης είχε κάνει λάθος. Δεν ήταν σωστά αυτά που είπε. Όλα τα βαριά σωμάτα παίρνουν ταυτόχρονα. Τόσο όμως ήταν η δύναμη του δόγματος, όπου επί 20 αιώνες όλοι σχεδόν οι άνθρωποι δεν εμπιστευόταν την εμπειρία τους, δηλαδή αυτό που έβλεπαν, γιατί αποκλείεται να μιλεί κανένας αυτό το πραγματάκι, και πίστευαν τυφλά αυτά που έλεγε ο Αριστοτέλης εκτός από ελαχιστότερες εξαιρέσεις. Ο φιλόσοφος Καρλ Πόπερ, στην εικόνα, λέει ότι το πιο ξεκάθαρο κριτήριο αν μια θεωρία είναι επιστημονική, αν μπορεί να διαψευστεί. Αν μπορεί να προσκομίσει κάποιος ένα μυδικό γεγονός, το οποίο τελεσίδικα να τη χαρακτηρίζει λανθασμένη. Αν δεν μπορεί, δεν είναι επιστημονική. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που αποδείξαμε προηγούμενα, με το πειραματάκι που σας έκανα, με ένα τελεσίδικο τρόπο, με ένα πείραμα δηλαδή, ότι η θεωρία του Αριστοτέλη ήταν λανθασμένη. Κατά την επιστήμη λοιπόν, η μόνη αυθεντία είναι η εμπειρία, η παρατήρηση και το πείραμα. Αυτή είναι η θεμελιώδης αρχή της επιστήμης, ότι πάνω απ' όλα είναι η εμπειρία, η παρατήρηση και το πείραμα. Τα γεγονότα δηλαδή και τα στοιχεία που προκύπτουν από αυτά. Όλο το πολιτιστικό ρεύμα που αναπτύχθηκε στη γη, που το λέμε επιστήμη, και που γεννήθηκε το 17ο αιώνα μετά την επιστημονική επανάσταση του Γαλιλαίου και του Νεύτωνα, οφείλεται στο γεγονός που μόλις σας έδειξα. Να αμφισβητούμε δηλαδή τις αυθεντίες όταν αυτό που λένε δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα και δεν ανταποκρίνεται στην εμπειρία.
Αυτό χαρακτηρίζει την ηθική υπεροχή της επιστήμης απέναντι σε κάθε άλλη ανθρώπινη δραστηριότητα. Έτσι εμφανίστηκαν δύο στάσεις ζωής. Η μία επιστημονική, αυτή που βάζει την παρατήρηση των γεγονότων πάνω από τις γνώμες και τις πεποιθήσεις μας. Και η άλλη η ψευδοεπιστημονική. Η στάση της στρουθοκαμήλου. Όταν δηλαδή βάζουμε τις πεποιθήσεις και τις ιστορίες μας πάνω από την παρατήρηση των γεγονότων και από τα στοιχεία που προκύπτουν. Δεν παρατηρώ, πιστεύω. Οι ψευδοεπιστημονικές θεωρίες λοιπόν έρχονται αντιμέτωποι με την επιστήμη διότι εικάζουν και θεμελιώνονται στο φανταστικό, το ανυπόστατο και το ασαφές. Ενώ η επιστήμη μετράει και αξιολογεί γεγονότα, σταθμίζει στοιχεία, εξάγει στέρεα και σαφή συμπεράσματα, επιπλέον έχει στον πυρήνα της την αρχή της επαναληψιμότητας του πειράματος και μέσω αυτού τη δυνατότητα να επαληθεύσει ή να διαψεύσει κάθε θεωρία που προτείνεται από κάποιον. Δηλαδή, ο κάθε ανεξάρτητος πειραματικός επιστήμονας μπορεί να επαναλάβει την ίδια πειραματική διαδικασία ακολουθώντας την επιστημονική μεθοδολογία, ώστε τελικά να επαληθεύσει ή να διαψεύσει μια οποιαδήποτε προτινόμενη θεωρία μέσω του επαναλαμβανόμενου πειράματος που θα κάνει. Και πάμε να μελετήσουμε από εδώ και μετά διάφορες ψευδοεπιστήμες. Θα σας παρακαλέσω να κάνετε το εξής. Σηκώστε αν θέλετε το χέρι σας, μόνο όσοι από εσάς δεν γνωρίζετε το ζώδιό σας. Ποιος δεν γνωρίζει το ζώδιο και να πει αλήθεια, έτσι. Δηλαδή ένας, χέρι σηκωμένο είναι σηκωμένο. Δύο, δεν γνωρίζει το ζώδιο σας εσείς. Ωραία, τρεις. Εντάξει. Ευχαριστώ πάνω. Ντροπή. Στη ΣΥΠΟ πάνω από 90% γνωρίζουν το ζώδιό τους και μόλις 57% την ομάδα αίματος του. Να μην σας ρωτήσω για ομάδα αίματος και 28% των Αμερικάνων πιστεύουν αστρολογία, 23% των Γάλλων, 47% των Μεξικάνων και από τους Έλληνες που αυτοπροσδιορίζεται ότι ανήκουν σε ανώτερη κοινωνική τάξη, μόνο το 30% πιστεύει λέει, στην αστρολογία. Πιστεύω παραπάνω. Η αστρολογία λοιπόν βασίζεται σε εποχές που η επιστήμη δεν είχε ακόμα καταξιωθεί ως αυστηρή πνευματική διαδικασία, η επιστημονική μέθοδος δεν είχε ακόμα προσταλωθεί, ενώ κυριαρχούσαν μύθοι, θρησκοληψία και η έλλειψη συστηματικής παιδείας. Στη σημερινή εποχή αυτή η τεράστια διάδοση των αστρολογικών προβλέψεων αποτελεί παράδοξο της ανθρώπινης φύσης. Προφανώς πιστεύω εγώ ότι είναι στην ανάγκη της στην αγωνία του ανθρώπου να γνωρίζει τούτο που επιφυλάσσει το μέλλον προκειμένου να χαλαναγωγήσει το φόβο του για το άγνωστο. Γι' αυτό οι αστρολόγοι φροντίζουν αυτόν τον φόβο να τον καλλιεργούν ή να τον συντηρούν. Δεν θα πω για την αστρολογία κάτι παραπάνω, θα αφήσω να μιλήσουν οι δήμονες. Να βγάζω αυτή την ατζέντα, ναι. Κώστα μου, η αστρολογία είναι επιστήμη, έτσι. Είναι και επιστήμη, είναι και τέχνη. Η επιστήμη είναι και δείκτη, την επιβεβαιώνει τη στατιστική. Για να πω πολύ μάλιστα. Ωραία. Λέει ότι στηρίζεται στη στατιστική και είναι επιστήμη. Για να δούμε τι σχέση έχει με την επιστήμη και τι σχέση έχει με τη στατιστική. Εδώ είναι μια από πηγή μάθησης, το ξέρετε και θα σας πρότεινα να συμμετάσχετε σε αυτά τα μαθήματα, είναι πάρα πολύ ωραία. Δείχνει ένα οροσκόπιο του κρυού που λέει το εξής. Το τετράγωνο του ανάδρομου Ερμή με τον χρόνο αναμένεται να πολλαπλασιάσει τις ευθύνες του και από αυτή την άποψη οφείλει να φερθεί με επαγγελματισμό, περιορίζοντας τον ενδεχόμενο κάποιου λάθος που μπορεί να σου στοιχήσει. Αυτά που έχω κάνει σε κίτρινο είναι πολύ σημαντικά να καταλάβετε γιατί τα λέτε. Αν κάποιο λάθος λοιπόν συμβεί, θα στοιχήσει το κρυό και έφταιγε ο ανάδρομος Ερμή με τον χρόνο γι' αυτό. Αν τίποτα κακό δεν συμβεί, μπράβο του κρυού που άκουσε τον αστρολόγο του και φέρθηκε άκρως επαγγελματικά. Αν τέλος ο κρυός φερθεί αντιεπαγγελματικά. Αλλά παρόλα αυτά το λάθος δεν ήρθε, κανένα πρόβλημα. Ο αστρολόγος τι είπε, ενδεχόμενο λάθος, όχι σίγουρο λάθος. Αν είναι καλυμμένος από παντού. Την ίδια μέρα ένας άλλος αστρολόγος. Σήμερα η σελήνη εξακολουθεί να βρίσκεται στο τοξότη και είναι πιθανόν να διαβάσει αυτό το κείμενο βρισκόμενο σε μια εκδρομή ή πραγματοποιώντας ένα ταξίδι. Προσέξτε ότι το τετράγωνο του ανάδρομου Ερμή δεν έχει τόση σημασία για το δεύτερο αστρολόγο, δεν το θεωρήσε σημαντικό. Συγγνώμη. Έδωσε βάρος στη σελήνη, λέει, στο τοξότη. Σημειώστε ξανά το πιθανόν. Η αστρολογία λοιπόν παρέχει τόσες διαφορετικές προβλέψεις, όσο για το ίδιο θέμα βέβαια, όσο και οι αστρολόγοι υποδαρωτήσεις. Μια επιστημονική θεωρία όμως πρέπει να παρέχει συγκεκριμένες προβλέψεις, που να μπορούν να παραχθούν ίδιες από οποιονδήποτε άλλο εξάρτητο γνώση θεωρίας που ακολουθεί την ίδια μεθοδολογία. Η αστρολογία δεν έχει αυτό το χαρακτηριστικό. Ένα χαρακτηριστικό βέβαια που είναι θεμελιώδες εάν μια δραστηριότητα του ανθρώπου θεωρηθεί επιστήμη ή όχι.
Επίσης, η αστρολογία δεν παρέχει ποσοτικές στατιστικές προβλέψεις, τις οποίες μπορούμε να επιβεβαιώσουμε να καταλήξουμε. Το να πεις είναι πιθανό να πας κρυά εκδρομή σήμερα, αλλά μπορεί και όχι, δεν είναι επιστημονική πρόβλεψη, διότι δεν έχει ποσοτική δυνάμενη να επιβεβαιωθεί ή να απορριφθεί. Αν κάνεις ποσοτική πρόβλεψη, θα δούμε ότι μπορεί να την απορρίψει άμα είναι. Για να την επιβεβαιώσει. Προσέξτε, δεν είναι η έλλειψη βεβαιότητα στο πρόβλημα. Υπάρχουν και επιστημονικές θεωρίες, όπως η κουβατομηχανική που θα μιλήσουμε εκτενέστερα και μετά, που δεν προβλέπουν βεβαιότητες αλλά πιθανότητες. Όμως, όταν οι επιστημονικές θεωρίες κάνουν πιθανοκρατικές προβλέψεις, όπως η κουβατομηχανική, αυτές είναι πάντα ποσοτικές. Για παράδειγμα, στην κουβατομηχανική έχουμε τη διάσταση ενός σωματιού του μικρόκοσμου. Δεν έβαλα ονόματα, εδώ είναι το αρνητικό πιόνιο, ουσιαστικά δεν έβαλα ονόματα, μην το μπερδέψουμε τώρα. Όμως, αυτό το σωματίδιο διασπάται. Ταυτόχρονα όμως για την πιθανοκρατική διάσπαση, παράλληλα με την πιθανοκρατική διάσπαση, έχουμε και ποσοτική πρόβλεψη γι' αυτό. Για παράδειγμα, σε κάθε 10.000 διασπάσεις, αυτό είναι πραγματικό γεγονός για το αρνητικό πιόνιο. Οι 9.999 μας δίνουν ένα ζεύγος συγκεκριμένων σωματιδίων και ένα δεύτερο ζεύγος συγκεκριμένων σωματιδίων. Άρα, αυτή είναι μια ποσοτική πρόβλεψη. Πρόβλεψη προφανώς που μπορεί να επιβεβαιωθεί από εμάς στατιστικά. Αντίστοιχα, ένα αστρολογία για την επιστημονική θεωρία θα πρέπει να κάνει μια αντίστοιχη πρόβλεψη. Να πει για τον κρυό, για τον κρυό θα πρέπει να πει σε 1000 κρυό για παράδειγμα, οι 700 θα πάνε προαγωγή και οι 300 θα πάνε εκδρομή, όπως είπαν οι περισσότεροι. Αυτή θα ήταν μια ποσοτική πρόβλεψη που μπορούσαμε να ελέγξουμε πειραματικά, να ρωτήσουμε 1000 κρυούς πού πήγαν εκδρομή ή όχι. Τέτοια πρόβλεψη λοιπόν δεν θα δοθεί ποτέ. Άρα η αστρολογία ούτε επιστημονική είναι, ούτε και στηρίζεται στη στατιστική. Για να δούμε κάτι άλλο. Εδώ κάνει δύο σοβαρά λάθη αστρονομικά. Γιατί δεν μας το παίζει. Ναι. Αυτό μετράει. Ανάδρομοι πλανήτες το 24. Πάντα είναι πλανήτη. Τι σημαίνει ανάδρομο? Είναι από την άλλη πλευρά του ήλιου. Γιατί λέμε όταν ο Ερμής είναι ανάδρομος? Γιατί συνήθως, επειδή ο Ερμής κάνει 3 φορές τον κύκλο γύρω από τον ήλιο, την ώρα που η γη το κάνει 1. Γι' αυτό είναι 3 φορές ανάδρομος. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Δώστε λίγο βάση. Ο Ερμής είναι ένας πλανήτης που βρίσκεται κοντά στον ήλιο, κοντινότερο. Και γυρίζει γύρω από τον ήλιο σε μία περίοδο 88 ημερών. Αν το διαιρέσει με το... Το βίσμα. Το STMI, που λύθηκε μάλλον. Ναι. Πολλά σύμβαση σήμερα. Λοιπόν, φαίνεται. Ωραία, έχει περίοδο 88 ημερών. Αν διαιρέσει την περίοδο της γης με το 88, βγαίνει 4. Άρα κάνει 4 περιστροφές και όχι 3 που λέει. Πρώτο λάθος αστρονομικό. Δεν συμβαίνει η αναδρομικότητα του Ερμή όταν πηγαίνει πίσω από τον ήλιο, αλλά όταν έρχεται μπροστά από τον ήλιο. Πράγματι, χρησιμοποιώντας το πτολεμαϊκό σύστημα, όπως εδώ η γη στο κέντρο, ο ήλιος να περισσεύει γύρω από τη γη και ο Ερμής γύρω από τον ήλιο, θα δούμε ότι κάνει αναδρομή όταν περνάει ανάμεσα από τον ήλιο και τη γη. Εδώ φαίνεται την πορεία, αν βλέπετε την πορεία, η αναδρομή γίνεται εδώ. Βλέπετε, από εδώ και μετά γίνεται αναδρομή. Θα παρατηρήσετε τώρα που θα σας το δείξω και θα δείτε ότι ο Ερμής θα βρίσκεται μεταξύ γης και ήλιου. Προσέχετε την εδώ την αναδρομή. Συμβαίνει όσο ο Ερμής διέρχεται μεταξύ ήλιου και γης. Κατά την αναδρομή φαίνεται ότι ο Ερμής σαν να πλησιάζει τη γη και κατά τους αστρολόγους λοιπόν, όταν ένας πλανήτης πλησιάζει φαινομενικά τη γη, είναι σαν να την απειλεί. Γι' αυτό αστρολογικά ο πλανήτης κάνει τη δύναμη των καλών ιδιωτήτων του και αποκτά περισσότερο τις κακές του ιδιότητες και επιρροές. Ορίστε. Για να το δούμε και με το Κοπερνίκιο, το κεντρικό σύστημα, κοιτάξτε που περνάει στην πράσινη γραμμή είναι αναδρομή, όταν περνάει μεταξύ γης και ήλιου. Από 1 μέχρι 25 Απρίλη, κατά σύμπτωση, ο Ερμής κάνει αναδρομή στο ζώδιο του Κρυού. Εξαιτίας της αναδρομής του Ερμής, επισημαίνει στο ζώδιό μου, προσέχετε, έχω διαβάσει να μου λένε, πρόσεξε τα λεφτά σου ηχθεί. Ετοιμάσου να βιώσει απογοήτευση και δράμα στα έσοδά σου.
πιθανόν αυτό να σου φέρει μεγάλο άγχος. Ελπίζω, επειδή είμαι συνταξιούχος, η σύνταξή μου να κατεβεί στο τέλος του μήνα και να μην μου κάνει καμία πλάκα ο Μητσοτάκης σε μένα και σε όλους τους. Παρατηρήστε επιπλέον ότι έχει κάνει 4 περιστροφές το μη, όπου είναι ο Μέρκουρη, ο Ερμής, όταν κάνει γύμνια. Άρα έκανε 2 σοβαρά λάθη. Εν τούτης όμως είναι σέβεται τον εαυτό του και φροντίζει πάντα να συντηρεί τις φοβίες για τους αναγνώστες του. Έρχεται φορική Πασέλινος 24.000 προβολές σε ένα μήνα. Θα χυθεί αίμα 174.000 προβολές. Σοκάρι 86.000 προβολές. Κρατήστε την ανάσα για αυτό που έρχεται. 127.000 προβολές σε 4 εβδομάδες παρακαλώ. Μια κυρία εκεί αστρολόγος. Και πάμε λίγο στα πιο βαθιά. Ξέρουμε ότι ο άξονας περιστροφής της Γης αλλάζει κατεύθυνση. Δεν είναι σταθερός, μεταπίπτει όπως λέμε, σαν μια σγούρα που γυρίζει πελαγιαστά. Με αποτέλεσμα τα ζώδια να έχουν σήμερα μετατοπιστεί σε νέες θέσεις και με κίνηση αρχαιότητας. Ξέρουμε ακόμα τα 12 γνωστά ζώδια και ο ζωδιακός κύκλος είχαν εφευρεθεί πριν 3.000 χρόνια. Πρακτικά λοιπόν σήμερα τα ζώδια έχουν περίπου πάει ένα μήνα προς τα πίσω. Να οι καινούριες. Εγώ που είμαι ηχθής για παράδειγμα και έχω γεννηθεί 1η Μαρτίου, ουσιαστικά είμαι υδροχόος. Δεν είμαι ηχθής. Και τόσα χρόνια συμβουλευόμουν κάθε μέρα αλλού το οροσκόπιο. Και αναρωτιόμουν γιατί δεν είχα τύχει στον έρωτα. Αν θέλετε η εταιρεία να σας τυπώσει αυτά εδώ για να τα έχετε, απευθύνετε στο προεδρείο και έχουμε μεσολαβήσει να διατηρηθούν τα ωραία νέα. Πώς το ερμηνεύει αυτό το φαινόμενο της μετάπτωσης η αστρολογία? Με ένα απίστευτα γελίο επιχείρημα. Πρώτον, μας επηρεάζουν σήμερα οι πλανήτες από τις σημερινές τους θέσεις, με μια επίδραση που διασχίζει τον διαπλανητικό χώρο, αυτό που πάμε το καταστρώ, αλλά μας επηρεάζουν και από τις θέσεις που είχαν 30 αιώνες πριν, διασχίζοντας εξίσου εύκολα τον χρόνο. Από το παρελθόν μας επηρεάζουν στο μέλλον. Και αν δεν το πιστεύετε, το δείστε. Άλλο ένα επιχείρημα που χρησιμοποιείται είναι η μετάπτωση του άξονα της Γης. Γνωρίζουμε πως η θέση του άξονα της Γης μεταβάλλεται περίπου 30 μοίρες κάθε 2.150 έτη. Να ξεκαθαρίσουμε εδώ, για όσους δεν γνωρίζουν, πως η σύγχρονη επιστημονική αστρολογία χρησιμοποιεί και τους 2 χάρτες για να κάνει ασφαλείς προβλέψεις. Και τον τροπικό χάρτη με τις θέσεις των πλανητών στην αρχαιότητα, αλλά και τον αστικό χάρτη με τις σημερινές τους θέσεις. Στο ερώτημα γιατί χρησιμοποιούμε και τον τροπικό χάρτη με τις παρελθούσες πλανητικές θέσεις, η απάντηση έρχεται πάλι μέσα από την παρατήρηση και την πρακτική εφαρμογή. Επειδή, όπως έχουμε παρατηρήσει, μέσα από πολλά χρόνια μελετών, λειτουργεί και ασκεί επιρροές και ο τροπικός χάρτης. Στην αστρολογία πιστεύουμε ότι οι παρελθούσες θέσεις των πλανητών ασκούν επιρροή. Σήμερα, έτσι, τα λόγια είναι πυρετά βέβαια. Τώρα, για να κλείσουμε εδώ, στην αρχαιότητα τότε που ξεκίνησε η αστρολογία γνωρίζαμε ότι υπήρχαν μόνο 6 πλανήτες. Όλη η αστρολογία λοιπόν είχε δομηθεί πάνω σε 6 πλανήτες. Με τι κριτήριο λοιπόν όταν ανακαλύφθηκαν 3 καινούριοι πλανήτες οδηγήθηκαν στο να βρουν τις επιρροές που αυτοί ασκούσαν φούνοι, που δεν υπήρχαν παλιά στο Βαβυλώνιο. Ακούστε λοιπόν πώς τι συμβαίνει. Κάτσε να σας πω δύο κουβέντες πριν δείτε το βίντεο. Αναφέρει ότι για να αποδώσουν την φύση της επιρροής ενός νέου πλανήτη, διάλεξαν να λάβουν υπόψη τους επιλεκτικά ένα γεγονός ανάμεσα σε χιλιάδες που είχαν συμβεί σε διάφορα μέρη της Γης, στον αιώνα που έτυχε να γίνει η ανακάλυψη του νέου πλανήτη. Εκεί που λέει βέβαια ακριβή χρονολογία, πάντα κάνει θάλασσα. Για προσοχή τι λέει. Προκύπτει το ερώτημα βέβαια πώς αποδόθηκαν οι τάσεις και οι επιρροές των νέων πλανητών. Με 2 τρόπους. Παρατηρήσαμε, δηλαδή παρατήρησαν οι αστρολόγοι της εποχής, τα γεγονότα με τα οποία συνέπεσε η ανακάλυψή τους. Η ανακάλυψη του ουρανού και η ένταξή του στην αστρολογική μελέτη το 18ο αιώνα συνέπεσε με τη Γαλλική Επανάσταση και έτσι συνδέθηκε με την πρωτοπορία, τις απότομες αλλαγές και τις επαναστάσεις. Αντίστοιχα του Ποσειδώνα, κατά το 19ο αιώνα, συνέπεσε με τον πόλεμο του Οπίου στην Κίνα και έτσι συνδέθηκε με τα φάρμακα και τις ουσίες. Τέλος, ο Πλούτονας ανακαλύφθηκε το 1930, την εποχή της επίτευξης της εργαστηριακής σχάσης του ατόμου, που οδήγησε στη δημιουργία της ατομικής βόμβας και έτσι συνδέθηκε με τη μετάλλαξη και την ενέργεια. Λοιπόν, για κοιτάξτε να δείτε, η σύμπτωση, έτσι, κοιτάξτε τις ημερομηνίες,
1781 ανακαλύφθηκε ο ουρανός, 1789 έγινε η Γαλλική Επανάσταση. Το 1846 ο πόλεμος του οποίου, όχι το Ποσειδώνας, και το 1939 ξέσπασε στην Κίνα ο πόλεμος του οποίου. Ο Πλούτονας ανακαλύφθηκε το Φλεβάρι του 1930 και η πρώτη πυρηνική σκάφη αναπτύχθηκε από τους φυσικούς Καν και Μέιτνερ στο Βερολίνο το 1938. Ήταν εκεί που τα είχε κλάσει για την έκφραση ο Αϊνστάιν και έστειλε την επιστολή στο Ρούσβελτ, έτσι ότι πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε την ατομική βόμβα. Δεν δικαιολογείται με κανένα ορθολογικό τρόπο η αιτιώδη σχέση, αν υπάρχει, μεταξύ του είδους της επιρροής του νέου πλανήτη και του διαλεγμένου γεγονότος που συνέβη κάπου σε ένα γεωγραφικό σημείο της Γης κατά τη διάρκεια του αιώνα της ανακάλυψης. Και δεν συμπίπτουν ταυτόχρονα δηλαδή. Να τον έχεις ανακαλύψει όταν γινόταν ο πόλεμος ακριβώς την ίδια ημερομηνία, ναι, να πω εντάξει, το δέχομαι. Σχέδια αυθαιρεσία δηλαδή. Επιτρέψτε μου να κάνω μια παρένθεση εδώ. Είναι ενδιαφέρουσα και θα σας αρέσει. Γιατί είναι και χρήσιμη, επειδή θα δείτε ότι οι ψευδοεπιστήμονες μιλάνε για επιστημονικά πράγματα χωρίς να έχουν ιδέα γιατί μιλάνε. Σε αυτή την εικόνα λοιπόν φαίνεται ο Σερ Τζότζεφ Τόμσον αριστερά, που το 1906 τιμήθηκε με το βραβείο Νόμπελ Φυσικής για την ανακάλυψή του ότι τα ηλεκτρόνια είναι σωματίδια. Δίπλα του ο γιος του Τζόρτζ, που κέρδισε το 1937 το ίδιο ακριβώς βραβείο Νόμπελ, αποδεικνύοντας ότι τα ηλεκτρόνια είναι κύματα. Δύο Νόμπελ στην ίδια οικογένεια και για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Για τη φύση των ηλεκτρονίων. Το ερώτημα είναι, ποιος είχε δίκιο? Τι λέτε? Και οι δύο, πολύ σωστά. Τα ηλεκτρόνια έχουν διπλή φύση. Ανάλογα με τις συνθήκες εκδηλώνεται είτε ο σωματιδιακός είτε ο κυματικός του χαρακτήρας. Για παράδειγμα, στην καρδιά της κβαντομηχανικής υπάρχει το περίφημο πείραμα των δύο σχισμών. Έχουμε δύο σχισμές εδώ, όπου μια δέσμη ηλεκτρονίων, αυτή εδώ, περνάει από τις σχισμές και σε μια ειδική οθόνη που προσπίτουν δημιουργούν μια συγκεκριμένη εικόνα. Χαρακτηριστική για τη συμπεριφορά των κυμάτων. Προσέξτε, δεν μαζεύονται σε δύο μπάρες τα ηλεκτρόνια απέναντι, αλλά δημιουργούν πολλές μπάρες, διασπίνονται σε πάρα πολλές μπάρες. Είναι εικόνα συμβολής κυμάτων, έχουν κυματική συμπεριφορά. Η εικόνα αυτή αλλάζει όταν θελήσουν να τα ανιχνεύσουν. Προσέξτε, να τα παρατηρήσουμε, όχι με το βλέμμα μας, να τα κοιτάξουμε. Άλλο κοιτάω και άλλο ανιχνεύω. Για παράδειγμα, μία λάμπα μπορεί να πετάει φωτόνια, αυτή η λάμπα εδώ, πετάει φωτόνια στα ηλεκτρόνια προκειμένου να τα καταγράψει. Τα φωτόνια αλληλεπιδρούν με τα ηλεκτρόνια αναγκάζοντάς τα να αλλάξουν εικόνα. Εκεί εμφανίζεται πια συμπεριφορά σωματιδίων. Δημιουργούνται μόνο δύο μπάρες ακριβώς απέναντι από τις δύο σχισμές. Σαν να είχαμε μπαλάκια να πετούσαμε. Πάντα όμως με βάση τους φυσικούς νόμους που διέπουν την κίνησή τους, έτσι. Δεν γνωρίζουμε το γιατί ο μικρόκοσμος συμπεριφέρεται με αυτόν τον τόσο παράδοξο τρόπο. Δεν μας απασχολεί όμως ιδιαίτερα αυτό το γιατί, αφού αυτό που πρέπει να μας απασχολεί και μπορούμε να διερευνήσουμε είναι το πώς συμπεριφέρεται, πώς λειτουργεί η φύση και όχι το γιατί λειτουργεί έτσι. Ακούστε τώρα. Στο παραπάνω πείραμα, τα ηλεκτρόνια λειτουργούν ως οντότητες. Διαμορφώνουν διαφορετική συμπεριφορά ανάλογα με τις συνθήκες που αντιλαμβάνονται. Πρόκειται για μικρή μονάδα της ύλης. Προφανώς το ίδιο ισχύει και για μεγαλύτερες μάσες ύλης όπως οι πλανήτες. Φυσικά, όπως δεν γνωρίζουμε τα αίτια που διαμορφώνουν τη συμπεριφορά των ηλεκτρονίων, αντίστοιχα δεν γνωρίζουμε τον τρόπο επιρροής των πλανητών. Και στις δύο περιπτώσεις όμως βλέπουμε το αποτέλεσμα. Ωραία. Βέβαια, τι εννοεί ο τύπος όταν λέει τα ηλεκτρόνια αλλάζουν συμπεριφορά ανάλογα με τις συνθήκες που αντιλαμβάνονται? Αποδίδει συνείδηση και αυτενέργεια σε μικροσκοπικά σωματίδια? Πρόκειται για στοιχειώδη σωμάτια χωρίς υποτίθεται εγκέφαλο, χωρίς νοημοσύνη που δεν αντιλαμβάνονται τίποτα. Απλώς αντιδρούν στις συνθήκες που βρίσκονται πάντα με βάση τους φυσικούς νόμους που διέπουν την κίνησή του. Όσο για την αιτία, είναι η επίδρασή του με τα φωτόνια. Ξέρουν πολύ καλά οι επιστήμονες τι συμβαίνει. Εδώ λοιπόν πέρα από τις ανοησίες και τις ανακρίβειες που λέει, η φυσική, όπως σας είπα, οι φυσικοί γνωρίζουν τη συμπεριφορά των ηλεκτρονίων και γιατί συμπεριφέρονται έτσι, το πώς το έχουν απαντήσει δηλαδή, το γιατί δεν μας απασχολεί. Οι αστρολόγοι είναι εκείνοι που δεν γνωρίζουν πώς λειτουργούν οι πλανήτες, γιατί απλούστατα δεν λειτουργούν έτσι όπως έκαναν αυτοί. Και τελικά παραλληλίζει τις επιδράσεις μεταξύ πλανητών και ανθρώπων με τις αλληλεπιδράσεις μεταξύ στοιχειωδών σωματιδίων, ηλεκτρονίων και φωτονίων. Απίστευτο. Ολοκληρώνοντας γιατί. Από τη μία μεριά λοιπόν, ακόμα και στην αριστοτελική επιστήμη, βασικό χαρακτηριστικό είναι η σαφήνεια των προβλέψεων. Έλεγε ο Αριστοτέλης συγκεκριμένα πράγματα που μπορούσαμε να τα διαψεύσουμε ή να πούμε ότι είχε δίκιο.
Από την άλλη πλευρά, χαρακτηριστικό της αστρολογίας και κάθε ψευδοεπιστήμης είναι η απόλυτη ασάφεια. Οπότε, οτιδήποτε και αν συμβεί τελικά με τη σοφά, διατυπωμένη πρόβλεψη, πάντα θα έχει δίκιο αυτός που έκανε την πρόβλεψη, ακόμα και αν δεν του βγήκε. Αλλά κάτι ακόμα πιο βασικό, υπάρχει μόνο μία αστρολογία. Δεν υπάρχει μόνο μία αστρολογία. Υπάρχουν τόσες αστρολογικές μεταξύ τους διαφορετικές προβλέψεις, όσο και οι αστρολόγοι. Και θυμηθείτε και τον πλαζέ ύφος του τύπου μίλαγε εκεί, έτσι. Είχε ένα πλαζέ ύφος, δεν ήξερε τα πάντα. Και πάμε σε μια θεωρία που είναι η Αγία Κορά, θα γελάσετε εδώ, η θεωρία της επίπεδης γης. Στην αρχή του ανθρώπινου πολιτισμού ήταν λογικό οι άνθρωποι να πιστεύουν ότι η γη ήταν επίπεδη και ακινήτη, αφού η αισθητική τους εμπειρία αυτό τους έλεγε. Η σύγχρονη θεωρία της επίπεδης γης ανάγεται στην Παλαιά Διαθήκη, σε κοσμοθεωρίες αρχαιότητας και τέλος συσχετίζεται, όπως ακούμε, με πολλές θεωρίες συνωμοσίας. Εδώ γίνεται συμβολής. Υποστηρίζει πως η γη είναι ένας επίπεδος ακίνητος δίσκος με κέντρο το Βόρειο Πόλο που περιβάλλεται από τους πάγους Ανταρκτικής ή τους 50 μέτρων, οι οποίοι συγκρατούν τους ωκεανούς και δεν χύνονται. Ο ήλιος έχει διάμετρο 50 χιλιόμετρα μόνο και περιστρέφεται πάνω από τη γη, φωτίζοντας την από ύψος 5.500 χιλιόμετρα. Πάντα αντιδιαμετρικά η σελήνη περιφέρεται απέναντι από τον ήλιο. Ολόκληρη η γη εδώ περιβάλλεται από τον αστρικό ουράνιο θόρο που περιστρέφεται γύρω μας και κατά κάποιους θειασιώτες της θεωρίας διαχωρίζει έτσι τα πάνω από τα κάτω ύδατα. Αυτό λέει η θεία δημιουργία της Παλαιάς Διαθήκης. Φυσικά βαρύτητα δεν υπάρχει και τα άστρα βρίσκονται μέσα στα πάνω ύδατα. Η ιδέα βασίζεται λοιπόν σε μια ακραία εκδοχή της φιλοσοφίας της κυριαρχίας των αισθήσεων και του τυφλού εμπειρισμού. Εάν θέλει κάποιος να κατανοήσει τη φύση, θα πρέπει να βασιστεί αποκλειστικά σε πληροφορίες που μπορεί να συλλέξει ο ίδιος αποκλειστικά μέσω των αισθήσεων. Άρα, αφού η αισθήση σου λέει ότι η γη είναι ακίνητη και επίπεδη, δεν ζει σε ένα σφαιρικό πλανήτη μέσα σε ένα ελαιοκεντρικό σύστημα. Στη ΣΥΠΑ το 10% του κόσμου θεωρεί ότι αυτή η θεωρία είναι σωστή ή θα μπορούσε να είναι σωστή. Από αυτό το σύλλογο έχουμε κάπως, θα το δείτε, αυτός αριθμεί 6.200 μέλη, 3 επιπεδιστές δίνουν μια συνέντευξη. Κράτησα ένα μικρό απόσπασμα. Ο νεαρός δεξιά παίρνει συνέντευξη, αριστερά ένας επιπεδιστής. Το στιγμιότυπο που πήραμε αντιγραφή της οθόνης ίσως δεν το κολακεύει τον επιπεδιστή, αλλά είναι ο πιο γενναίος από τους 3. Θα το δείτε γιατί. Πάμε να δείτε τα χαρακτηριστικά νεύματα που κάνει κατά τη διάρκεια του αποσπάσματος. Οι άλλοι δύο κρύβουν τα χαρακτηριστικά τους όσο καλύτερα μπορούν, γιατί φοβούνται για τη ζωή τους. Οι απόψεις που προσβεύουν είναι πολύ σημαντικές, μπορούν να φέρουν κοινωνικές και πολιτικές ανατροπές, άρα κινδυνεύουν με αντίπεινα και τιμωρίες. Ας ακούσουμε λοιπόν τι θα πούμε. Βρισκόμαστε κάπου κολλημένοι. Εσύ τώρα αυτή τη στιγμή που καθόμαστε εδώ και συζητάμε όμορφα και ωραία, νιώθεις ότι πηγαίνεις με 1600 χιλιόμετρα την ώρα και υπάρχουν ένα αυτοκίνητο με 30 χιλιόμετρα πέρα στο χέρι σου στο παράθυρο και φεύγει πίσω. Απλά σου εξηγώ για να δεις πόσο γελίο ακούγεται τι σου λένε οι επιστήμονες. Λοιπόν, δεν σου το λένε οι αισθήσεις σου, αλλά δεν κουνιέσαι. Άσχετα αν βρεθείς σε ένα αεροπλάνο με κλειστά παράθυρα, να μην υπάρχουν αναταράξεις, πάλι δεν θα καταλάβεις ότι δεν γίνεται. Πώς θα καταλάβεις ότι γίνεται. Δεν μπορεί να το καταλάβει. Σταθερή ταχύτητα, αν δεν επιταχύνεται, αν δεν απογειώνεται, πώς βιώνεται. Τι γελία λέει σου λένε οι επιστήμονες. Τα έχουν βάλει με την επιστήμη και τους επιστήμονες. Κάποιος πρέπει να τους μιλήσει για το Ερμές του Φουκώ που αποδεικνύει πειραματικά ότι η γη κινείται. Έχουμε και στην Πάτρα αυτό που πραγματικά που βλέπετε εδώ είναι στην Πάτρα. Αν πάει κάποιος προς Αθήνα, μπορεί να σταματήσει στην Πάτρα, είναι στο Μουσείο Τεχνολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών και μπορεί να το δει το Ερμές του Φουκώ. Μια γρήγορη αναζήτηση μόνο στο Facebook μου αποκάλυψε πολλές σελίδες. Αυτή είναι μια σελίδα με 30.000 μέλη, παρακαλώ, μια άλλη με 5.000 μέλη και μια τελευταία με 10.000 μέλη, όπου θα μιλήσει στα επόμενα ο πρόεδρος της αυτής της τελευταίας. Οπότε δεν έχουν πάει ποτέ στη σελήνη. Όχι, δεν μπορούν να πάνε στη σελήνη. Η σελήνη και με βάση έναν παλιότερο επιστήμονα. Μας το έχεις ξαναπεί ότι η σελήνη δεν είναι ένας τόπος που μπορεί να πατήσει κάποιος, μας έχεις πει. Όχι, δεν έχει κάποια υλική υπόσταση. Είναι ένα κοσμικό πλάσμα. Όπως πλάσμα είναι και ο ήλιος. Έτσι έχουμε τον μαγνητισμό, τον διαμαγνητισμό κτλ. Έτσι γι' αυτό όπου υπάρχει ο ήλιος, από την άλλη πλευρά έχουμε τη σελήνη. Δηλαδή. Αυτό. Τώρα, να σας αναφέρω απλά και μόνο ότι μετά την προσελήνωση την επόμενη μέρα, η Πράλτα που ήταν η εφημερίδα του Βοσιολογικού Κομμουνιστικού Κόμματος δημοσίευσε ένα συγχαρητήριο άρθρο
του Προέδρου Πολκόρνη προς τον Πρόεδρο Νίξον με ευχές προς τους αστροναύτες, προφανώς αναμενόντας εν μέσω φυσικού πολέμου ότι πράγματι η προσελήνωση είχε συμβεί. Ακούστε τώρα όσοι πάτε να παρακολουθήσετε διάτονες το καλοκαίρι, μας θα φτάσει. Σημαντικό. Για να πείσουν λοιπόν τον κόσμο στη σύγχρονη εποχή, τι έχουν κάνει. Με μεταγωγικά αεροπλάνα πετάνε μεγάλες μπάλες πυράκτωσης που θεωρούνται ότι είναι μετεωρίτες και ότι είμαστε εκτεθειμένοι σε μετεωρίτες. Και κάθε μήνα η NASA, άμα πούμε και τώρα, άμα πούμε στο Google, σίγουρα θα υπάρχει αναφορά ότι μας πλησιάζει ένας κομίτης και τόμε και κάνει την προσπάθεια και τρέχει το χρήμα από πίσω σε προγράμματα και σε οτιδήποτε. Ωραία, απίστευτη είναι βέβαια. Εδώ τα απογειώνει. Οι εικόνες που μας δείχνει η NASA είναι όλες ψεύτικες, έτσι. Ούτε Hubble υπάρχει, τώρα το Hubble που το είχαν. Και φαντάζομαι αυτά τα έκαμε σαν χάρτη στο σχολείο, γενιάς και γενιάς. Ναι, πραγματικά. Μαθαίναμε φυσική αστρονομία με αυτά. Πραγματικά, κοίτα ένα πανέμορφο πράγμα, δηλαδή ένα άστρο. Άρα λοιπόν εσύ μας λες ότι είναι σαν να πικώνει, σαν να είναι στο νερό αυτό το πράγμα. Είναι στα άνω ύδατα, βέβαια, είναι στο νερό. Τι να το είδαμε και σε προηγούμενα βιντεάκια που δείξαμε, που κυματίζει, έτσι που κυματίζουν τα άνω ύδατα. Ας διαβάσουμε τη δημιουργία της Το ξαναλέω, εσείς συχνά τέρφερς, θα πω έτσι, έχετε φέρει και την καινοτομία στην έρευνα, γιατί τουλάχιστον ακούμε και καινούργια πράγματα, γιατί τόσα χρόνια τα ίδια ακούμε. Το ίδιο και το ίδιο φαγητό που χτίσαμε λίγο σανός θα ήταν ωραίος τώρα. Ούτε πλανήτες λοιπόν, ούτε αστέρια. Και λίγη θεωρία από πού φυγαγεί. Κοιτάξτε πόσες θεωρίες συνωμοσίας μπαίνουν σε αυτή την ψευδοεπιστήμη. Γιατί πού φύγει, ότι η γη κατοικείται στο εσωτερικό ή κάπου από κάπου μπαίνει στο εσωτερικό και κάτι τέτοια περίληγα. Υπάρχουν αυτές οι περιγραφές. Υπάρχουν αυτές οι περιγραφές από θαλασσοπόρους και εξερευνητές της Ινδίας και του Θιβέτ, που περιγράφουν υπόγειες τεράστιες στοές ανά τους αιώνες που οδηγούν στη γη της Απαγγελίας, στον κήπο της Ινδίας, σε αυτά τα μέρη. Λοιπόν, θα προσέξετε το γη της Απαγγελίας, έτσι. Από εδώ και μετά θα γελάσουμε. Σας υπόσχομαι ότι θα σκεδάσετε από την λίγη υπομονή. Πάμε στο κβαντικό μυστικισμό. Είναι ένα σύνολο μεταφυσικών πεποιθήσεων και πρακτικών που επιδιώκουν να συσχετίζουν τις ιδέες της κβαντικής μηχανικής με τη συνείδηση, τη νόηση και με συνδυασμό μάλλον με διάφορες ανατολικές μυστικές πεποιθήσεις. Ο κβαντικός μυστικισμός είναι μια μοντέρνα ψευδοεπιστήμη και είναι ένα από τα πιο ορθολογικά δίθεν πνευματικά κινήματα της σύγχρονης εποχής. Η κβαντοβουδιστική ψευδοεπιστήμη προτείνει ότι η σκέψη έχει άπειρη δύναμη και ενέργεια και είναι αυτή που κυριαρχεί πάνω στην ύλη. Είναι το λεγόμενο κβαντικό μας πνεύμα. Πιστεύω ότι αν χρησιμοποιήσουν λίγο κβαντική φυσική, θα κάνει πιο αξιόπιστη την ιδέα για την άπειρη δύναμη και ενέργεια που κατέχει η κβαντική μας σκέψη. Αλλά τι είναι η κβαντομηχανική? Το 1900 λοιπόν ξεκίνησε μια επανάσταση στη φυσική με τελικό αποτέλεσμα μια νέα φυσική θεωρία, την κβαντομηχανική, η οποία όχι μόνο εξήγησε τον κόσμο, αλλά και τον άλλαξε μέσω της τεχνολογίας όσο τίποτα άλλο στην ανθρώπινη ιστορία. Και είμαστε μόνο στην αρχή. Αλλά τι είναι η λέξη πρόθεμα κβάντο? Η λέξη κβάντο λοιπόν είναι η μαγική λέξη πρόθεμα της πιο επιτυχημένης επιστημονικής θεωρίας όλων των εποχών, της κβαντομηχανικής. Το πρόθεμα κβάντο προέρχεται από τη λατινική λέξη quantum, που σημαίνει ένα ελάχιστο ποσό και πρωτοχρησιμοποιήθηκε από τον Planck, ο οποίος θεωρείται και ο πατέρας της κβαντομηχανικής. Το βλέπετε στην εικόνα. Όλα τα πράγματα στη φύση δεν είναι απείρως διαιρετά, αλλά υπάρχει για κάθε φυσική ουσία ένα ελάχιστο ποσό, το quantum, δεν υπάρχει μικρότερο, που είναι η μικρότερη ποσότητα από αυτή την ουσία και μικρότερη δεν μπορεί να έχουμε. Και αυτό ισχύει όχι μόνο για την ήλια, αλλά και για το φως, που αποτελείται από κουβάντα φωτός, τα γνωστά φωτόνια. Την απόδειξη της ύπαρξης των κουβάντα το έκανε, όπως είπαμε, ο Planck, το βλέπετε αριστερά στη φωτό εδώ, και την απόδειξη της ύπαρξης των φωτονίων την έκανε ο Αϊνστάιν και οι δύο βραβεύτηκαν με βραβείο Νόμπελ. Ο ένας το 1918 και ο Αϊνστάιν το 1918 και ο άλλος το 1921. Αν λοιπόν η κβαντομηχανική, η θεωρία που περιγράφει τη φύση αποτελούμενη από κουβάντα, είναι τόσο εντυπωσιακή,
που να τη χρησιμοποιούν όλες οι ψευδοεπιστήμες, τότε δεν είναι να μπορούμε που η λέξη quantum θεωρήθηκε μαγική και εύκαιρο πρόθεμα για κάθε ψευτοεπιστημονική χρήση. Χθες κιόλας, 14 Τετάρτου, όπως λένε οι Αγγλοσάξονες 4/14, γιορτάσαμε την Παγκόσμια Κβαντική Μέρα. Επιλέχθηκε η 14η Απριλίου δηλαδή, από την τιμή της Παγκόσμιας Σταθερής του Πλάνκ, όπου τελειώνει σε 4/14, έχει 14 με δυτικά και 4/14 η βία επισεκών. Σε όλο τον κόσμο έχουν διοργανωθεί ομιλίες και εκδηλώσεις. Αναζητήστε αυτό που σας γράφω εκεί, Quantum Day, και θα δείτε πάρα πολλές εκδηλώσεις και ομιλίες να γίνουν. Είναι μια μέρα προβολής της κβαντικής επιστήμης και ενημέρωση για το πώς βοηθά να κατανοήσουμε τον κόσμο σε ένα θεμελιώδης επίπεδο και πώς οι ανακαλύψεις επηρεάζουν την κοινωνία. Οι νόμοι της βατομηχανικής που καινομούν αυτά τα πληροράκια στα κουβάντα υλής και φορτός είναι τόσο παράδοξοι που αν τυχόν εφαρμοζόταν στο δικό μας κόσμο των μεγάλων αντικειμένων θα τον έκανα σκέτο τρελάδικο, τρελοκομείο, πώς το λέμε εδώ στην Κέρκυρα. Αυτός είναι ο Νίλς Μπορ και θεωρείται ο στρατηγός της βατομηχανικής. Όλοι οι υπόλοιποι επιστήμονες στη βατομηχανική ήταν απλοί λοχαγοί μπροστά. Όσοι δεν σοκάρονται όταν έρχονται για πρώτη φορά σε επαφή με την κβαντική θεωρία δεν την έχουν καταλάβει. Πολύ σημαντικό αυτό που είπε, γιατί πράγματι είναι εκεί. Το πιο παράδοξο είναι πως η κβαντική θεωρία είναι θεμελιωδώς πιθανοκρατική. Δεν παρέχει βεβαιότητες, αλλά πιθανότητες. Αν πυροβολήσει για παράδειγμα με μια σφαίρα ένα τζάμι, θα σπάσει 100%. Αν όμως ρίξεις πάνω στο τζάμι ένα φωτόνιο, αυτό συμπεριφέρεται πιθανοκρατικά. Για παράδειγμα, λέω τώρα, έχει 60% πιθανότητα να περάσει το τζάμι και να σε δίνει κάποιος απ' έξω και 40% να ανακλαστεί και να δεις το πρόσωπο. Αν ρίξει λοιπόν ένα φωτόνιο, αυτό συμπεριφέρεται εντελώς πιθανοκρατικά και δεν γνωρίζουμε το γιατί. Και δεν μας απασχολεί πάνω. Είναι διαβόητο η σύγκρουση Αϊνστάιν-Μπορ. Ο Αϊνστάιν έλεγε δεν παίζει ο Θεός άρια, εννοώντας τις πιθανότητες βέβαια, και ο Μπορ το απαντούσε: σταμάτα Αλβέρτο να λες το Θεό τι κάνει. Και μια που μιλάμε για ζάρια, να ένα συνηθισμένο κλασικό ζάρι. Σταματημένο σε μια θέση δείχνοντας με ένα συγκεκριμένο αριθμό. Το κβαντικό ζάρι, αν υπήρχε, θα συμπεριφέρεται με πάρα πολύ παράδοξο τρόπο. Δεν θα μπορούσε να είναι ακίνητο σε μια θέση. Δεν το επιτρέπει η αρχή της αβεβαιότητας. Θα το βλέπαμε να βρίσκεται σε μια διαρκή και έντονη αναταραχή, δονούμενο, περιστρεφόμενο, με μεγάλη ταχύτητα ώστε η εκάστοτε πάνω όχι να δείχνει 200 και άλλον αριθμό. Που όμως δεν θα προλαβαίνουμε να το δούμε. Με λίγα λόγια δεν θα μπορούσαμε να δούμε ποτέ τι θα έφερε μια κβαντική ζαριά. Το έχει πει και ο Χόνκης αναφερόταν στις μαύρες τρύπες που έλεγε ότι ναι, ο Θεός παίζει ζάρια, αλλά τα πετάει εκεί που δεν μπορούμε να δούμε, εννοώντας μέσα σε μια μαύρη τρύπα. Ο κβαντικός λοιπόν μικρόκοσμος είναι θαυματόφρυτος. Γεμάτος από θαύματα. Μου άρεσε αυτή η λέξη και τη χρησιμοποίηση. Όλα τα πιθανά θαυματολογήματα που να συμβούν. Ένα σωματίδιο που να βρίσκεται σε δύο καταστάσεις ταυτόχρονα. Αυτή είναι η δεύτερη αιτία της μαγείας που ασκεί η λέξη κβαντικό. Συμβαίνουν τα πάντα. Είναι δηλαδή ανοιχτή σε όλα τα ενδεχόμενα, ακόμα και στο θαύμα. Άρα με τη δύναμη του κβαντικού μας πνεύματος όλα μπορούν να συμβούν. Ακόμα και θαύματα. Ορίστε. Ανάμεσα σε εκατοντάδες βιβλία βατομυστικισμού. Κβαντική Ανάσταση. Κβαντική θεραπεία από τον αρχιερέα αυτού του κβαντικού μυστικισμού, το Δίπακ Τσόπρα, που έχει γίνει ήδη πολυεκατομμυριούχο. Κβαντικός ιατρός. Κβαντική γιόγκα. Κβαντική συνείδηση και κβαντική ψυχολογία. Αναζητώντας τον κβαντικό Θεό. Πώς να συναντήσει τον πλούσιο εαυτό σου με κβαντικό άλμα. Κάπου υπάρχει κάποιος πλούσιος εαυτός που δεν του συναντήσει ποτέ να του πάρουν λίγα λεπτά. Ηχητική κβαντική θεραπεία. Κβαντική φυσική, η συνείδηση και ο Θεός. Το πήραμε χωρίς να κοιτάζουμε τις χιλιάδες προβολές, έτσι. Μιλάμε για χιλιάδες προβολές που κάνουμε. Κβαντική θεωρία ύπαρξης ψυχής και μεταθανάτης εμπειρίας. Κβαντική ύπνωση. Κβαντική ιατρική, 10.000 προβολές. 15.000 προβολές. Ο δόκτης φωτογραφίας ασκεί κβαντική ιατρική. Προσέξτε πόσες χιλιάδες προβολές έχει, έτσι. Φυσικά, όπως πάντα συμβαίνει, η χώρα μας έχει φτάσει εδώ μια κακέκτυπη και παθιότερη εκδοχή της κβαντικής ιατρικής και του βατομυστικισμού. Θα σας δείξω ένα απόσπασμα με αυτό το δόκτορα της βατοιατρικής, αλλά σας παρακαλώ να συγκρατηθείτε, έτσι.
Συγχωρώ και σβήνω και διορθώνω όλες τις ιταλικές συγγραφές. Ευγνωμονώ και γράφω νέες ιταλικές συγγραφές. Συγχωρώ και διορθώνω λαθεμένες πεποιθήσεις και πιστεύω. Ευγνωμονώ και γράφω νέες πεποιθήσεις, σωστές και πιστεύω. Συγχωρώ και γίνομαι ένα με το σύμπαν. Ευγνωμονώ που είμαι ένα με το σύμπαν. Πάμε στο τέλος. Το έκοψα στο τέλος γιατί δεν θέλω να σας δείξω που πραγματικά γράφει τις νεότερες. Λοιπόν, κουαντική φυσική και Αθανασία, 82.000 προβολές και έγινε αυτή ήταν μια διάλεξη που έγινε σε ένα δημοτικό πνευματικό κέντρο στην Αθήνα. Για ακούστε τι λέει. Αυτό που αντιλαμβανόμαστε ως πραγματικότητα είναι μια διαδικασία που συνδέεται με τη συνειδητότητά μας. Άρα η συνειδητότητά μας δημιουργεί τον κόσμο που βλέπουμε. Η συνείδησή μας πλάθει τον κόσμο. Πάμε στο επόμενο. Τρίτο, η συμπεριφορά των υποτομικών σωματιδίων, η κατ' επέκταση όλων των σωματιδίων και όλων των σωμάτων είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την παρουσία του παρατηρητή. Αυτό το ξέρουμε σε επίπεδο φυσικής, στη μικροσκοπική φυσική, στην οποία ο παρατηρητής επηρεάζει το αποτέλεσμα του πειράματος. Δεν είναι όπως παλιά που θεωρούσαμε αντικειμενική την επιστήμη και άμα αφήσω την πέτρα θα πέσει κάτω. Τώρα, αν παρατηρήσω το ηλεκτρόνιο, θα συμπεριφερθεί διαφορετικά παρά να μην το παρατηρήσω. Άρα σημαίνει ότι υπάρχει αυτή η αλληλεπίδραση. Αυτό βέβαια είναι εδώ το πραγματικό, έτσι. Η συμπεριφορά λέει όλων των σωμάτων συνδέεται με την παρουσία παρατηρητή. Δεν θέλω να σκεφτώ τι θα κάνω τα μακαρόνια την επόμενη φορά που θα τα πλησιάσω, να τα ρίξω να μαγειρευτούν. Και η επιστήμη λέει δεν είναι πια αντικειμενική. Κρατήστε τα αυτά. Και πάλι ξανά τα ηλεκτρόνια, ρε παιδί. Όπως είπαμε, τα ηλεκτρόνια αλληλεπιδρούν με το φως με βάση τους φυσικούς νόμους. Και δεν είναι ο παρατηρητής. Είναι η διαδικασία της ανίχνευσης που τα αναγκάζει να κάνουν αυτή τη συμπεριφορά. Δεν είναι επειδή κάθομαι και τα κοιτάω και πίνω το καφέ. Αλλά γιατί κάνουν μια αλληλεπίδραση μαζί του με ένα φωτόνι που του ρίχνει. Έχει κι άλλο, προσέξτε. Χωρίς τη συνειδητότητα, η αποκαλούμενη ύλη παραμένει μια προσδιορίστη κατάσταση πιθανότητας. Για φανταστείτε αυτό τι επιπτώσεις έχει, ότι εμείς με τη συνειδητότητά μας δημιουργούμε τον κόσμο. Αν λοιπόν τον κόσμο τον έχουμε δημιουργήσει εμείς με τις σκέψεις μας, φανταστείτε τι θα γίνει αν εμείς αλλάξουμε τις σκέψεις μας. Θα αλλάξει ο κόσμος. Εκεί γίνεται η μεγάλη μάχη και της παραπληροφόρησης και των μέσων κλπ. Να σου δώσουν μια πραγματικότητα που να την πιστέψεις και με τις σκέψεις που να την ενισχύεις. Αν εμείς αρχίσουμε και κλονίσουμε αυτό το θεμέλιο, θα αλλάξει και ο κόσμος μας. Έκτο. Δεν χρειάζεται για να αλλάξει ο κόσμος ούτε κοινωνικοί, ούτε πολιτικοί αγώνες, ούτε και κατέβανα στο πεζοδρόμιο που λέγαμε παλιά. Κάθεσαι στον καναπέ σου, βάζεις τη σκέψη σου να δουλέψει και αλλάζει τον κόσμο. Τώρα, αν δεν το καταφέρεις, βέβαια απλά δεν έχεις τη δυνατή σκέψη. Έτσι, οπότε έλα σε εμάς, πλήρωσέ μας να την ενισχύσουμε. Όλα αυτά κάνουν τρομερό κακό στη δημοκρατία, όπως θα δούμε αμέσως μετά. Για να το διαβάσουμε αυτό, έχει πολύ σημασία. Ειδικά στην εποχή μας που μαλώνει τόσο πολύ για την πρόοδο της, επίσης στα θαύματα πολλών και διαφόρων μορφών, αποκρυφισμός, πνευματισμός, θεοσοφία κλπ. Και όλες οι πολυπληθείς παραλλαγές τους διαπερνά ευρύς κύκλους μορφωμένων και μη με τρόπο που διόβλευε από ποτέ. Παρά την επίμονη άμυνα που προβάλλει η επιστημονική πλευρά για να αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση. Αυτά που διαβάζετε δεν τα είπε κάποιος σύγχρονος διανοούμενος, αλλά ο Μαξ Πλάνκ, ο πατέρας κβαντομηχανικής που λέγαμε προηγουμένως, και τα διατύπωσε βλέποντας την επέλαση του ανορθολογισμού στη Γερμανία του Μεσοπολέμου πριν περίπου 90 χρόνια. Την ίδια περίοδο, μια άλλη εμβληματική μορφή στη Γερμανία έλεγε: βρισκόμαστε στο τέλος του αιώνα του λόγου, μια νέα εποχή της μαγικής εξήγησης του κόσμου ανατέλει, μια εξήγηση βασισμένη στη βούληση μάλλον παρά στη γνώση. Δεν υπάρχει αλήθεια στην επιστήμη. Η επιστήμη μόνο είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο, οπότε η αλήθεια της περιορίζεται από τη χρησιμότητά της ή τη βλάβη που προκαλεί στο κοινωνικό σύνολο. Αυτό που μιλάει φυσικά καταλάβετε ποιος είναι. Ο Αδόλφος Χίτλερ. Η μαγική εξήγηση του κόσμου λοιπόν βασισμένη στη βούληση μάλλον παρά στη γνώση ήταν το επιστημονικό δόγμα του Τρίτου Ράιχ. Δεν υπάρχει αντικειμενική αλήθεια στην επιστήμη, αλλά μόνο καλή και κακή αλήθεια που αρμόδιο να την κρίνει ήταν προφανώς το ναζιστικό καθεστώς. Είναι εκπληκτικό πώς συμπίπτουν οι ναζιστικές απόψεις με εκείνες του κβαντομυστικισμού.
Παραδείγματος χάρη, οι μαγικές εξηγήσεις, όπως η κυριαρχία του πνεύματος, δηλαδή της βούλησης πάνω στην ύλη. Η έξαρση του αναθεωρισμού της συνωμοσιολογίας και των ψευδοεπιστημονικών θεωριών με μυστικιστικό περιτύλιγμα δεν ήταν ποτέ καλό σημάδι για τη δημοκρατία. Απολυμμένοι από αυτό ήταν μόνο οι εχθροί της. Εδώ θεωρούν λοιπόν ότι η βούληση είναι παράνομη όλων και είναι αυτή που ενορχιστρώνει όλα όσα συμβαίνουν στο σύμπαν. Άρα είναι η συνείδηση και η σκέψη που δημιουργεί τα πάντα. Η βουλησιαρχία στη χειρότερη μορφή του. Θα τρίζουν τα κόκαλα των προσοκαρδικών φιλοσόφων. Δεν ξέρω αν διακρίνει το πρόσωπο, δεν θα αναφέρω το όνομα. Είναι κάποιο που γυρίζει γύρω-γύρω και κάνει διάφορες διαλέξεις και προσέχει τον πομπόδι τίτλο «Η σκέψη ως δημιουργός μιας διαφορετικής ειδικής πραγματικότητας». Δηλαδή, ο πραγματικός κόσμος, κατά την άποψή μας, είναι αποτέλεσμα της ύπαρξης της συνείδησής μας. Δηλαδή, αν πέσει το δέντρο μέσα στο δάσος, όταν εγώ δεν είμαι εκεί, δεν θα ακουστεί κορόπτος. Δεν θα υπάρχει κανένα να το ακούσει. Λοιπόν, το ίδιο πνεύμα έχει με το πνεύμα του μυστικισμού που μας έδειξα πριν, απλά εδώ στηρίζεται στη σχετικότητα του Αϊνστάιν. Ο νους μας πάλι είναι πηγή λειτουργίας και ο υλικός κόσμος γύρω μας είναι απλά μια ψευδαίσθηση, ένας ακραίος σοληψισμός. Και πάμε σε ένα ωραίο κομμάτι και τελειώνω, δηλαδή δεν είναι πολύ, αλλά θα το διασκεδάσω και τούτο. Η εκπαιδευτική τηλεόραση λοιπόν έχει προβάλει πολλές ταινίες. Για παράδειγμα, Θανασία λέει της ψυχής και αστροφυσική. Δύο πασίγνωσοι καθηγητές αστροφυσικής, ίσως να τους έχετε ακούσει αρκετά. Ένας από τους δύο ήταν αυτό που είδαμε προηγούμενα. Οι ίδιοι αστροφυσικοί καθηγητές προσεγγίζουν επιστημονικά, παρακαλώ, την ύπαρξη του Θεού. Σε μια άλλη προσέγγιση αναφέρουν τις μυστικές παραδόσεις ενός λαού της Αφρικής που πιστεύουν ότι ήρθαν εξωγήινοι από το Σύριο και έφεραν τον πολιτισμό στη γη και μάλιστα από το Σύριο Β. Γνωρίζουν το Σύριο Β που είναι αόρατος με γυμνό μάτι, γνωρίζουν τι περίοδο περιστροφής έχει, γνωρίζουν ότι είναι λευκός νάνος, γνωρίζουν ότι έχει μεγάλη πυκνότητα, ότι ένα κουταλάκι από το υλικό του ζυγίζει 1 τόνο σχεδόν, και όλα αυτά να είναι στηριγμένα στην εργασία που έχουν κάνει ένας δίαικος ανθρωπολόγων μόνο. Μέσα σε μερικά λεπτά ήδη οι πασίγνωστοι καθηγητές, ο ένας έχει γίνει ήδη και πρόεδρος των Ελλήνων Φυσικών, παρακαλώ, κατεδαφίζουν τη θεωρία της σχετικότητας, της εξέλιξης, συγγνώμη. Ο δε πρόεδρος υποστηρίζει ότι η ζωή σε γη κατασκευάστηκε από μια κοσμική νοημοσύνη. Βέβαια, η θεωρία της εξέλιξης είναι μια αμφιλεγόμενη επιστημονική θεωρία και είναι προσφυλές πεδίο για ψευδοεπιστήμη και θεωρίες νοημοσίας. Παρατηρήστε πάντως την αντιεπιστημονική σημειολογία. Ο Δαρβίνος δίπλα στον πίθηκο. Απλά και μόνο αυτό θα πρέπει να μην το βάλουμε. Μια έρευνα του Πανεπιστημίου της Εκκότης λέει ότι στην Ελλάδα πιστεύουν 35% ότι δεν ισχύει εξέλιξη. Ενώ στην Ισπανία, παρότι είναι ισχυρή η θέση της Καθολικής Εκκλησίας, το ποσοστό είναι μόνο 10%. Σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες είναι της τάξης του 5 με 10%. Η θεωρία της εξέλιξης είναι μια θεμελιώδης επιστημονική θεωρία και η κατανόησή της είναι πολύ σημαντική για την ίδια τη ζωή μας. Εδώ είναι ο Homo sapiens, εδώ είναι ο Neanderthal και εδώ είναι όλοι οι ανθρωπίτες που οδηγήσαν τελικά σε εμάς. Για παράδειγμα, αν γνώριζε ο μέσος πολίτης πώς λειτουργεί η εξέλιξη, θα ήταν λιγότερο πιθανό στην κοινωνία να κάνουμε κατάχρηση των αντιβιωτικών, κάτι που οδηγεί σύμφωνα με τη θεωρία της εξέλιξης και της φυσικής επιλογής στην ανάπτυξη πολύ ανθεκτικών μικροβίων. Η ημερήσια δόση αντιβιωτικών ανά 1000 κατοίκους, είμαστε μόνο τα αθλητές εδώ. Και γιατί να μην είμαστε, στη χώρα των 10 εκατομμυρίων περίπου, πεθαίνουν κάθε χρόνο 2.000 άνθρωποι περίπου. Από ανθεκτικά βακτήρια. Την ώρα που η αντίστοιχη θάνατη παγκοσμίως είναι μόνο 35.000. Στη χώρα μας λοιπόν έχουμε μεγάλο πρόβλημα, αφού θα έπρεπε αναλογικά τα θύματα να είναι μόνο 43 το χρόνο. Έχουν αυξηθεί όχι μία, όχι δύο, όχι 10, όχι 20 φορές, 47 φορές. Και είμαστε σίγουρα παγκοσμίοι πρωταθλητές. Τα σχολιά με μετά τα νοσοκομεία είναι η χώρα με τη μεγαλύτερη συγκέντρωση ανθεκτικών βακτηρίων. Δεν απορεί κανείς που πόσο φοβούνται οι μαμάδες όταν τυχόν ξεσπούν κρούσματα στα σχολιά και δεν θέλουν τα παιδιά τους. Τα βακτήρια τώρα σε μια μόνο σταγόνα σαλιών πληθυσμού εκατομμυρίων και πολλαπλασιάζονται εξαιρετικά γρήγορα. Κάποια βακτήρια στον τεράστιο πληθυσμό του μετά από τυχαίες μεταλλάξεις αποκτούν κάποιο επιπλέον χαρακτηριστικό που τα κάνει ανθεκτικά στο συγκεκριμένο αντιβιωτικό που χρησιμοποιούμε εναντίον του. Τα βακτήρια χωρίς αυτό το χαρακτηριστικό, έτσι ώστε να είναι ανθεκτικά στο συγκεκριμένο αντιβιωτικό, θα εξοντωθούν γρήγορα. Θα παραμείνουν σε 200 αυξανόμενους αριθμούς μέσω ταχύτερου πολλαπλασιασμού και της φυσικής επιλογής που λέγαμε, τα ανθεκτικά στελέχη.
Τελικά τα συγκεκριμένα βακτήρια κυριαρχούν στον πληθυσμό, εξουδετερώνουν στο αντιβιωτικό πλήρω. Άρα λοιπόν πρέπει να βρούμε ένα άλλο αντιβιωτικό που να εξουδετερώνει αυτά τα ανθετικά στελέχη, μέχρι ότου να επικρατήσει κάποιο νέο στέλεχος κτλ. Καταλαβαίνετε, ένας διαρκής αγώνας. Αυτή η υπερκατανόηση λοιπόν πρέπει να σταματήσει. Ίσως και η κατάχρηση αυτού οφείλεται και στη γλώσσα μας, αφού η λέξη ίωση και αντιβίωση δημιουργούν δημιουργούν την σύγχυση ότι η αντιβίωση κάνει κακό στην ίωση, ενώ δεν είναι σωστό. Είναι ανίσχυρη η αντιβίωση απέναντι των ιών, το μόνο που κάνει είναι να δημιουργήσει την ανάπτυξη πολύ ανθεκτικών βακτηρίων. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να διδάσκουμε σωστά τη θεωρία τη εξπέριδα, αλλά και γενικότερα τη φύση τη επιστήμη στα σχολιά μα. Σε αντιδιαστολή με αυτή την αναγκαιότητα και σε αντιδιαστολή, ό,τι σα έδειξα πριν, κοιτάξτε τι υπάρχει στην έκτη δημοτικού. Στο βιβλίο τα φυσικά. Υπάρχουν εκατομμύρια ειδησών στη γη. Ο κακομοίρης ο Νόε θα έχει πολλή δουλειά. Τα φυτά είναι πολύπλοκοι οργανισμοί, δώρα τη δημιουργία. Η ποικιλομορφία λοιπόν και οι πολυπίκυλοι οργανισμοί δεν είναι δώρα κάποια δημιουργία, αλλά είναι αποτέλεσμα τη εξέλιξη των ειδών. Όπως θα έπρεπε να φέρει ένα συνεπές βιβλίο φυσικών επιστημών ακόμα και τη 6η δημοτικού. Όταν λοιπόν στο σχολικό βιβλίο αντί να προβάλλει έννοιες απαραίτητες για την κατανόηση της θεωρίας της εξέλιξης, εισάγει τον Νόε και τον δημιουργισμό, δηλαδή τον ευθύ σχεδιασμό, κάτι δεν πάει καθόλου καλά και έτσι εξηγούνται αυτά που είπαμε με τα αντιβιωτικά στη χώρα μας. Το 8 Φεβρουάριου του 2017 η αστροπαίδεια ήταν αυτός ο τύπος ο οποίος μίλαγε πριν για την αστρολογία. Πιστοποιήθηκε ως κέντρο διαβίου μάθησης από το Υπουργείο Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων. Ήταν κατορθώματα του Υπουργείου Παιδείας επί αριστερής κυβέρνησης. Βέβαια, ο τότε Υπουργός Παιδείας ο Ραπόλου σταμάτησε εγκαίρως την ιστορία αυτή και ανακάλεσε την άδεια, αλλά η ζημιά έχει γίνει. Ξέραμε πάλι σήμερα τα κολέγια της μιας αθηναϊκής πολυκατοικίας, όπου λίγα συντόμως θα βαπτιστούν σε μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια, ιατρικές σχολές, πολυτεχνικές σχολές κτλ. Θα περιμένουμε. Η Ένωση Ελλήνων Φυσικών εξέδωσε το ψευδοεπιστημονικό βιβλίο Μέθοδος πάντα και το προωθούσε. Σύμφωνα με τον Τσίπρα, ο οποίος σας έδειξα και προηγούμενα, προλογίζει και λέει ότι το βιβλίο συνδυάζει την πατομηχανική με τη φιλοσοφία και είναι διαλογισμός εν δράση. Μέρος της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών, προέδρου και αντιπροέδρου συμπεριλαμβανομένων, στηρίζουν την συγγραφέα σε αυτό το εγχείρημα και στην έκδοση του βιβλίου. Κατάντια βέβαια, έτσι. Προσέξτε τώρα. Θέλω να το παρακολουθήσετε αυτό. Θα σας παρουσιάσω, δεν θα έχω άλλο, εδώ τελειώνουμε. Ελάχιστα λεπτά, μείνανε 1-2 λεπτά. Θα σας παρουσιάσω ένα ηχητικό απόσπασμα από ένα CD που διανεμήθηκε παρακολούθησα σχολιά. Με έγκριση από το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής του Υπουργείου Παιδείας και είναι βασισμένο σε αυτά που αναγράφονται στο παραπάνω βιβλίο. Το βίντεο αναφέρεται σε μορφές κρυστάλλου νερού που δημιουργούνται όταν αυτό παγώσει. Προσέξτε τι λέει. Είναι απίστευτο δηλαδή. Και στη συνέχεια εξέθεσε νερό σε διαφόρων ειδών μουσικές. Και έπειτα εξέθεσε το νερό σε νοήματα, σε λέξεις διάφορες, τις οποίες έγραφε πάνω στο μπουκαλάκι του νερού. Και είδε ότι το νερό εξίσου ανταποκρινόταν στο όμορφο ή στο άσχημο, στο θετικό ή στο αρνητικό, σε όλες τις περιπτώσεις. Θα δούμε όμως τις εικόνες. Ορίστε νερό πηγή στην όμορφη φύση. Και ορίστε την εικόνα που δίνει νερό στη βρώμικη πόλη. Κρυσταλλί νερό, έτσι, μετά από πάνω. Όταν το νερό άκουσε τη Συμφωνία 40 του Μότσαρτ και έπειτα το πάγωσαν και το φωτογράφησαν, ειδού τι όμορφη εικόνα έφτιαξε. Και όταν το έβαλε να ακούσει φωνή, μουσική heavy metal, ορίστε τι ασχημάτιστη εικόνα έφτιαξε. Και ορίστε όταν έβαλε πάνω σε γυάλινο δοχείο τις λέξεις «θα σε σκοτώσω». Αυτή την πανάσχημη εικόνα. Και όταν έβαλε «σ' αγαπώ», ορίστε αυτή την πανέμορφη εικόνα. Συμπέρασμα λοιπόν, το νερό άρχισε να διαβάζει ελληνικά ρομάντσα, ακούγοντας Μόντσα. Λοιπόν, όταν υπάρχουν δημόσιοι λειτουργοί όπως εκείνη του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής του Υπουργείου Παιδείας, που επιτρέπουν τη διακίνηση μιας
τόσο ειρηνή μορφή τη ψευδοεπιστήμη, τη στιγμή που ένα αγράμματο άνθρωπο θα άκουγε αυτά τα πράγματα, θα καταλάβαινε αμέσω ότι είναι ανοησίες. Ο πίνακα ανήκει στον Κόγια, που είναι ένα μεγάλο διαφωτιστή. Σα θυμίζω το πνεύμα του διαφωτισμού που πίστευε ακράδαντα στην απελευθερωτική δύναμη τη επιστήμη. Πράγματι, ο διαφωτισμό πίστευε ότι ο άνθρωπο, εφαρμόζοντα τον ορθό λόγο και την επιστήμη, μπορεί να καταπολεμά τι προλήψεις, να συμπεριφέρεται ορθολογικά, να μην πέφτει θύμα δαιμονιών και δογματισμών, αλλά κυρίως να μην πέφτει θύμα των μηχανισμών εξουσίας που χρησιμοποιούν την άγνοια για να χειραγωγούν τον κόσμο. Αυτό το απελευθερωτικό μήνυμα του διαφωτισμού εξέφρασε και ο Ρίγας Φεραίος όταν έγραψε το κορυφαίο του έργο Φυσικής Απάνθισμα, στο πλαίσιο της τιτάνιας προσπάθειας που έκανε τότε ο νεοελληνικός διαφωτισμός, για να αντιμετωπίσει και να ακριζώσει τις δυσαιμονίες και τις προλήψεις από τους υπότιτλους Έλληνες, πράγμα όπου ήταν μια προϋπόθεση για την αφύπνιση του γένους και την προετοιμασία του για την Επανάσταση. Τελικά διαρωτώ με αν σήμερα έχει ικανοποιηθεί το όνομα του διαφωτισμού και του Ρίγα. Αν δηλαδή η επιστήμη μπορεί να απελευθερώνει τους ανθρώπους από τις δυσαιμονίες και τις προλήψεις. Ή όλοι εμείς έχουμε αφήσει την επιστήμη να κατατήσει απλώς ένα υπηρέτης του καταναλωτή ανθρώπου, να μας φτιάχνει κυρίως καταναλωτικά προϊόντα, ώστε να ικανοποιείται το πιο άπλιστο εγκοϊκό είδος που έχει κυκίσει ποτέ τον πλανήτη Γη. Δηλαδή το Homo sapiens consumator, τον καταναλωτή δηλαδή. Και έτσι έχει χάσει η επιστήμη την απελευθερωτική δύναμη με αυτόν τον τρόπο. Ας αναρωτηθούμε λοιπόν, έχουμε πρόοδο ή οπισθοδρόμηση από την εποχή του Ρίγα? Μετά από όλα όσα είδαμε, τι απαντάμε? Πάρτε αυτή την ερώτηση μαζί σας και αναρωτηθείτε με τους φίλους σας. Συγγνώμη που κράτησε λίγο παραπάνω, πίστευα ότι ήταν 60 λεπτά, αλλά πήγε αρκετά πιο μακριά. Αν θέλει κάτι να ρωτήσει κάτι μετά από αυτά. Θα σας πρότεινα αυτό το βιβλίο, η φωτογραφία με την πλάνα από φυτοπία, και αυτό είναι και αυτό το να εγγραφείτε σε αυτά τα μαθήματα διαδικτυακά. Έχουμε πάρα πολλούς τομείς που αναφέρονται και θα είναι. Και είναι δωρεάν, δεν πληρώνει κάτι. Από το Πανεπιστήμιο Κρήτης, πανεπιστημιακές εκδόσεις Κρήτης. Λοιπόν, καταλαβαίνω ότι δεν έχετε ερωτήσεις, οπότε. Τι θέλει κάποιο? Τι θέλει κάποιο να μιλήσει κάτι? Πες. Τι ζώδιο είμαι εγώ μετά από όλα αυτά, δεν κατάλαβα. Πες στον πρόεδρο να σου διανύμει δωρεάν το. Δεν πρόλαβα να το. Εγώ ήθελα απλά να καταλάβετε τι σημαίνει αυτή η ψευδοεπιστήμη και αυτές οι θεωρίες συνωμοσίας για τον μέσο άνθρωπο. Γίνεται μια κομποστοποίηση του μυαλού μας. Αυτοί οι άνθρωποι που παρακολουθούν και μιλάμε για χιλιάδες πρόγραμμα. Δεν μιλάμε για μια προβολή ενός ανθρώπου, ούτε και παρακολουθούν και τη διαδίδουν ένα στον άλλο μετά. Παπαγαλίζουν όλα αυτά που ακούνε σε κάποιους άλλους ανθρώπους. Και είναι, πιστεύω, μεγάλο κακό κάνουν στη δημοκρατία. Είδατε τι έλεγε ο Πλάνκ και τι απαντούσε ο Χίτλερ. Πώς συνδέονται αυτά τα δύο πράγματα, ξέρω εγώ, ο εχθρός της δημοκρατίας και η ψευδοεπιστήμη, η θεωρία συνωμοσία. Δηλαδή είναι απίστευτα πράγματα. Και είδατε και το επίπεδο, ας πούμε, των ανθρώπων που μιλάνε για αυτά. Δεν γνωρίζουν τίποτα. Είναι τελείως αγράμματοι. Παρ' όλα αυτά θεωρούν ότι κατέβουν την απόλυτη αλήθεια. Τι να πω, δεν ξέρω. Έχει αποτύχει η εκπαίδευσή μας. Δεν νομίζω ότι θα έχει έξαρση μεγάλη πια. Το 20 που την ξεκίνησα προσπαθούσα να βρω λίγα στοιχεία, αλλά από το 20 μέχρι σήμερα βοηθούσες και της πανδημίας, παρατήρησα μια τρομακτική έξαρση. Μιλάμε ότι αν μπείτε στο YouTube θα δείτε δηλαδή κάτι απίστευτα πράγματα να συμβαίνουν. Λοιπόν, ελπίζω να πάρετε την ερώτηση που σας έβαλα και να την πάρετε μαζί να την κουβεντιάσετε και με τους δικούς σας. Πρέπει να δούμε τι μπορεί να γίνει στην Ελλάδα σήμερα. Ευχαριστώ πάντως που με παρακολουθήσατε. Τι έγινε, τι έγινε.